στον οργανισμό της. Παραμένει πελατειακή. Δηλαδή έκανε αγώνα το 2011-12 να πάρει τους εργαζόμενους που ήταν από τις κοινωνικές επιχειρήσεις ως 8 μήνα, 7 μήνα στους Δήμους για να διατηρηθεί το πελατειακό των σχέσεων, και όσοι είμαστε και στην τοπική αυτοδιοίκηση εκείνη την εποχή είδαμε πώς λειτουργεί το σύστημα των πελατειακών σχέσεων. Οι περισσότεροι που πάνε σε αυτές τις απασχολήσεις δεν έχουν τι να κάνουν. Αντιθέτως, όταν το πρόγραμμα εφαρμόστηκε από φορείς της κοινωνικής οικονομίας, επειδή υπήρχε και το πάθος της δημιουργίας, ειδικά των οικολογικών, των πράσινων οργανώσεων, των φιλανθρωπικών οργανώσεων, υπήρχε αποτέλεσμα. Πήραν τους εργαζόμενους και τους έβαζαν και δούλευαν κάθε μέρα και έδωσαν κοινωνικό όφελος στην τοπική κοινωνία. Αυτό είναι το απλό. Από εκεί και πέρα η τοπική αυτοδιοίκηση θα μπορούσε να έχει προχωρήσει εδώ και χρόνια στην ηλεκτρική ενέργεια μέσω του ήλιου και των ανεμογεννητριών. Αντί αυτού έχει δώσει, αντί πινακίου φακής, όλους τους εκμεταλλεύσιμους χώρους στα βουνά σε ιδιώτες. Ενώ θα μπορούσε η τοπική αυτοδιοίκηση να είναι πρωτοπόρος όπως είναι σε άλλες χώρες, και βέβαια εκεί πρωτοπόροι είναι και οι πολίτες που κάνουν ενεργειακές κοινότητες, που κάνουν τοπικές δράσεις, υπάρχουν συνεταιρισμοί. Η κοινωνία είναι τελικά αυτή που σπρώχνει σε τελική ανάλυση την τοπική αυτοδιοίκηση να κάνει καινούργια πράγματα και να μην επαφίεται μόνο στην δημοσιοϊπαλληλική νοοτροπία που είναι περιορισμένη. Γιατί για να πάρεις δημόσιους υπαλλήλους ή δημοτικούς υπαλλήλους πρέπει να αυξήσεις τους φόρους, πρέπει να αυξήσεις τα τέλη. Άρα πολλές φορές δεν έχει αποτέλεσμα αυτό. Αντιθέτως, μια μορφή επιχειρηματικότητας πέρα από την ιδιωτική επιχειρηματικότητα που θέλει την κερδοφορία, σε συνέργεια, σε σύμπραξη με την τοπική αυτοδιοίκηση θα μπορούσε να αναπτύξει το προϊόν την ίδια στιγμή που υπάρχουν ανενεργοί πόροι στην τοπική αυτοδιοίκηση. Ανενεργοί πόροι, γέες, σχολάζουσες γέες, κτίρια πολλά που θα μπορούσαν να δοθούν σε κοινωνικές επιχειρήσεις και άλλοι πόροι οι οποίοι μένουν ανενεργοί. Και φυσικά ανθρώπινοι πόροι ανενεργοί κυρίως. Έχουμε εδώ μαζί μας τον κύριο Λιόλιο που μπήκε τώρα και είναι ένας από τους ηγητές, ο οποίος έκανε μία εφαρμογή σε συνεργασία με την τοπική αυτοδιοίκηση στην Λάρισα και στο χώρο της ψυχικής υγείας και απασχολεί όχι μόνο άτομα με ειδικές ανάγκες αλλά και άλλα και έχει μία συμβολή και στην τοπική αυτοδιοίκηση αλλά και γενικά στην κοινωνία. Τέτοιες πρωτοβουλίες υπάρχουν παραδειγματικές. Παραδείγματος χάρη ο Αλέξανδρος ο Οικονόμου δεν είναι ίσως αυτή τη στιγμή εδώ, που έχει το συνεταιρισμό έδρα, έχει δημιουργήσει ΣΔΙΤ με αρκετούς δήμους της Δυτικής Αττικής και έχει από παιδικούς σταθμούς, κέντρα υποστήριξης ατόμων με ψυχικά προβλήματα και άλλα, και δεν μένει μόνο στην υποστήριξη αυτών, αλλά δημιουργεί και εργασία. Παραδείγματος χάρη το φαγητό, το ψωμί, όλα αυτά έχει επιχειρήσεις που παράγουν για αυτή τη δομή, η οποία αυτή τη στιγμή απασχολεί 200 άτομα. Να, λοιπόν, ένα παράδειγμα, γιατί πολλές φορές θέλουμε ένα παράδειγμα για να προχωρήσουμε, που θα μπορούσε να μεταφυτευτεί σε όλη την Ελλάδα και να το αξιοποιήσουν οι Δήμοι. Οι Δήμοι από τη μεριά τους θα είχαν όφελος, γιατί θα παρήχαν μεγαλύτερες υπηρεσίες. Ενώ η στενή τους αντίληψη ότι θα διαχειριστούμε τους απασχολούμενους στο Δήμο έστω περιστασιακά, τους εγκλωβίζει σε μια λογική του περασμένου αιώνα. Όταν αυτή τη στιγμή έχουν καινούργια εργαλεία, νέες τεχνολογίες στα χέρια τους, ψηφιακή τεχνολογία που μπορούν να αναπτύξουν δραστηριότητες, προϊόντα μέσω των νέων τεχνολογιών. Μια τέτοια διάσταση είναι ο ψηφιακός πολιτισμός. Κάθε τόπος έχει τον πολιτισμό του, τον τοπικό πολιτισμό, που συσπυρώνει την κοινωνία, που ψυχαγωγείται η κοινωνία με αυτόν τον τρόπο. Αυτή τη δουλειά την κάνουν οι πολιτιστικοί σύλλογοι στα χωριά και οι ενώσεις στις περιφέρειες. Έχουμε μαζί μας
το Γιάννη το Φραγκούλη, που είναι από μια ένωση των Δωδεκανησίων, που έχει κάνει παρεμβάσεις, έχει συνεργαστεί εκεί, έχει καταφέρει να συνεργαστεί με ένα δήμο της Κάσου και έχει κάνει συνεταιρισμό ανακύκλωσης. Αλλά τώρα ετοιμάζεται να αξιοποιήσει και το ψηφιακό πολιτιστικό περιεχόμενο, που ανοίγει ένας τεράστιος δρόμος εκεί, που θα βοηθήσει και τον εναλλακτικό τουρισμό, τον βιοτουρισμό. Διότι μόνο όταν φτιάξεις την τοπική ιστορία, την αναδείξεις ψηφιακά, τους τόπους, την κουλτούρα, μπορεί να αναπτυχθεί αυτός ο τουρισμός χαμηλής έντασης, αλλά και παράλληλης εργασίας των αγροτών, που τους αναβαθμίζει οικονομικά, αλλά τους αναβαθμίζει και κοινωνικά. Διότι πηγαίνει ο πολιτισμός στον αγροτικό χώρο. Ειδικά οι αγροτικοί δήμοι θα μπορούσαν να συλλάβουν τη νέα εποχή και να δημιουργήσουν προϋποθέσεις και ψηφιακές, ώστε πολλοί κόσμος να δουλεύει πλέον από την ύπαιθρο και σε εταιρείες και σε συνεταιρισμούς. Όλα αυτά απαιτούν ένα νέο πνεύμα. Αυτό το νέο πνεύμα, τη νέα φιλοσοφία, εμείς προσπαθούμε να την περάσουμε μέσα από αυτή την σύμπραξη της συνεργατικής κοινωνίας, που έχει ξεκινήσει να γίνεται και μια μεγάλη πλατφόρμα αλληλόδρασης, όπου θα συγκεντρώσουμε όλες τις σκέψεις σε μια δεξαμενή σκέψης για αυτά τα θέματα, και ταυτόχρονα θα δημιουργήσουμε μια κοινωνική αγορά για e-shop, όλα τα e-shop των κοινωνικών επιχειρήσεων, συνεταιρισμών και άλλων επιχειρήσεων. Άρα η συζήτηση καταλήγει σε ένα διατάφτα, σε ένα αποτέλεσμα, σε μια πλατφόρμα, αξιοποιώντας τις νέες τεχνολογίες. Από εκεί γίνεται διάχυση πληροφοριών, τεχνογνωσία συμβουλευτική προς τις μικρές ομάδες που θέλουν να ξεκινήσουν, αλλά δεν έχουν πολλές φορές την τεχνογνωσία. Έτσι, αν τους παρέχετε δωρεάν τεχνογνωσία μέσα από αυτή τη διαδικασία, θα είναι πιο εύκολα για αυτούς. Πρέπει όμως να ευαισθητοποιηθεί και η τοπική αυτοδιοίκηση, και για μένα που έχω ασχοληθεί και με την τοπική αυτοδιοίκηση παλιότερα, δεν υπάρχει άλλος τρόπος από την κινητοποίηση της κοινωνίας. Όταν η κοινωνία το απαιτήσει, τότε είναι αναγκασμένοι, επειδή πάντα στο βάθος του μυαλού τους έχουν τους ψήφους οι δημοτικοί σύμβουλοι, όταν το ζητάνε οι πολίτες, γιατί δεν κάναμε ενεργειακή κοινότητα στην περιοχή μας, γιατί ο Δήμος έχει πολλά έξοδα ενώ θα μπορούσε να έχει πολύ φθηνές υπηρεσίες, γιατί δεν έχουμε αρκετές παιδικές χαρές, γιατί δεν έχουμε κέντρα υπερηλίκων αρκετά, γιατί. Αν όλα αυτά τα βάλει η τοπική κοινωνία, κατά ανάγκη κάτι θα γίνει και από τη μεριά της τοπικής αυτοδιοίκησης. Δεν τα γνωρίζει η κοινωνία αυτές τις δυνατότητες, δεν γνωρίζει τους πόρους που υπάρχουν πολλές φορές και την πηγή τους, με αποτέλεσμα να μην απαιτεί και να απαιτεί ένα ψευτοδιορισμό των νέων για λίγους μήνες, και ένα μεγάλο κομμάτι της νεολαίας σήμερα είναι άνεργη. Η κοινωνική οικονομία έχει σημασία, γιατί αυτό το κομμάτι που πετάει στο περιθώριο η εξέλιξη της τεχνολογίας, της ψηφιακής τεχνολογίας στις μεγάλες επιχειρήσεις, στις τράπεζες, στο δημόσιο, όπου μέσα σε 6 χρόνια έχουμε μείωση στο 50% των απασχολουμένων στις τράπεζες, αυτό το πλεονάζον δυναμικό των νέων θα μπορούσε να σταδιακά, με δική του πρωτοβουλία και με όθηση της τοπικής αυτοδιοίκησης, να δημιουργήσει νέα απασχόληση. Αυτό είναι ανάγκη. Εγώ βάζω τελευταία ένα δίλημμα. Ή θα πάμε σε διαδικασίες κοινωνικής οικονομίας όπως είναι σε όλη την Ευρώπη και σε όλο τον κόσμο αναπτύσσεται, ή ελοχεύει η κοινωνική βαρβαρότητα. Δηλαδή νεόπτωχοι και άνεργοι πολλοί. Αυτό θα συμβεί και ειδικότερα μετά την πανδημία, την μετα-COVID εποχή όπως λένε, εάν δεν δούμε νέους τρόπους δημιουργίας απασχόλησης, που
βασικός συντελεστής είναι και η τοπική αυτοδιοίκηση με συμπράξεις με τις συνεργατικές επιχειρήσεις. Συμπράξεις για το πράσινο, για τα πάρκα, για τον πολιτισμό, για όλα αυτά που μπορεί να κάνει και μπορεί να βελτιώσει την ποιότητα ζωής στην πόλη. Την ποιότητα ζωής και την απασχόληση. Αυτή την προβληματική βάζουμε εμείς, συν ότι όταν υπάρχει μια φιλοσοφία συμμετοχής του πολίτη, τότε βλέπουμε, και μάλιστα σε επίπεδο τοπικής αυτοδιοίκησης και πόλεων, βλέπουμε μια μεγάλη ανάπτυξη. Δεν είναι τυχαίο ότι στην αρχαία Ελλάδα είχαμε αυτή την τεράστια πολιτιστική ανάπτυξη αλλά και κοινωνική ανάπτυξη, γιατί υπήρχε η πόλη και η κοινότητα. Η κοινωνική οικονομία αναπτύσσεται μέσα από την κοινότητα, από το πνεύμα της κοινότητας και της συμμετοχής. Άρα, μία προϋπόθεση είναι η συμμετοχική δημοκρατία. Μια προϋπόθεση για την τοπική αυτοδιοίκηση είναι η συμμετοχική δημοκρατία, πράγμα το οποίο πολλοί από τους σημερινούς αυτοδιοικητικούς την εκθρέβονται. Θέλουν το μονοπόλιο της εξουσίας, αλλά και η εξουσία αυτή είναι αμφίβολη, γιατί σε 1-2 τετραετίες ο κόσμος βαριέται και τους αλλάζει. Άρα θα είχαν κι αυτοί, έτσι, όσοι είναι ευφυείς, συμφέρον να αναπτύξουν την κοινωνική οικονομία που έχει μέλλον. Ίσως το μοναδικό μέλλον. Είπε ο Ανδρέας Ολίτρας εχθές ότι πάμε σε μια κοινωνία και μια οικονομία που το 1/3 της οικονομίας θα είναι κοινωνική οικονομία στο μέλλον. Το κράτος και η αγορά, που είναι οι δύο βασικοί συντελεστές της εργασίας, δεν μπορούν να καλύψουν τις ανάγκες. Οι επιχειρήσεις, οι ιδιωτικές, όταν δεν έχουν κέρδος, κλείνουν τις επιχειρήσεις. Ο κόσμος μένει χωρίς ανεργία. Το κράτος, για να αναπτύξει περισσότερο το κοινωνικό κράτος, θέλει φορολογία. Και ποιον να φορολογήσεις περισσότερο όταν έχουμε μεγαλύτερη ανεργία? Άρα λοιπόν έχει όρια και το κράτος. Έχει όρια και η τοπική αυτοδιοίκηση. Εκείνο που δίνει μία νέα όθηση στα πράγματα ιστορικά είναι η κοινωνική οικονομία, που και αυτό συμβαίνει περισσότερο για πρώτη φορά στην ιστορία με αυτή τη μορφή. Παλαιότερα στις προβιομηχανικές κοινωνίες είχαμε την οικιακή οικονομία στο περισσότερο από 50% της οικονομίας. Οι άνθρωποι παρήγαγαν και αυτοκατανάλωναν, έκαναν παραγωγοκατανάλωση. Αυτό ξεπεράστηκε με τη βιομηχανική επανάσταση και με τους μισθούς. Σήμερα και αυτό το μοντέλο τείνει να ξεπεραστεί. Και πηγαίνουμε σε ένα μοντέλο που η κοινωνική οικονομία, οργανωμένη πλέον όχι ως κοινωνική οικονομία, αλλά ως συνεργατική κοινωνία, ως συνεργατική οικονομία μπορεί να δώσει λύσεις εκεί που δεν μπορεί να δώσει λύση το κράτος και η αγορά, αλλά και η ιεραρχική τοπική αυτοδιοίκηση. Με αυτά τα εισαγωγικά τελειώνω την πρωτομιλία μου και στη συνέχεια οι φίλοι που είναι επίσης συζητητές και ο Λιόλιος και ο Αλέξανδρος, δεν τον βλέπω εδώ πέρα, είναι. Ο Φραγκούλης δεν ξέρω αν είναι εδώ. Όλοι εκεί είναι. Να παρουσιάσουν και αυτοί τα παραδειγματά τους, γιατί έτσι θα βοηθήσουν να δούμε πώς εφαρμόζεται στην πράξη όλη αυτή η φιλοσοφία. Γιατί πρόκειται για μια φιλοσοφική προσέγγιση της κοινωνικής οικονομίας. Ευχαριστώ. Έλα, προχωράμε. Ο Δημοσθένης. Αφού σε προλόγησε και αν δεν πατήσεις το κουμπί δεν θα σε ακούσουμε, θα βλέπουμε μόνο τα χείλια σου. Σωστό. Καλό απόγευμα σε όλους. Καλό απόγευμα σε όλους. Ο Βασίλης και ο κύριος Μιχαηλίδης και όλοι είναι αρκετά αξιέπαινοι για την προσπάθεια που γίνεται. Αλλά αγαπητοί φίλοι, για να γυρίσει ο ήλιος θέλει πράγματι δουλειά πολύ. Γιατί είναι μια φιλοσοφία
η οποία πρέπει να την εστερνιστούν πολύ και να την εστερνιστούν πρώτα-πρώτα, αγαπητέ Βασίλη, και σε επίπεδο κυβερνητικό. Ανεξάρτητα ποια είναι η κυβέρνηση κάθε φορά. Δηλαδή πρέπει να είναι σε επίπεδο κρατικών πολιτικών, ότι το κράτος προωθεί αυτή την πολιτική και δεν προωθεί την πολιτική με τα 8 μήνα του ΟΑΕΔ ή με τα states που θυμάμαι εγώ παλιότερα του πρώην Προέδρου της Δημοκρατίας και όλα αυτά που σαν σκοπό τι είχαν σαν σκοπό να σου δώσουν ένα 8μήνο και μετά να βγαίνεις να απεργείς στους δρόμους και έξω από τα δημαρχία και να λες θέλω να γίνω αορίστου χρόνου. Σίγουρα το πώς στήθηκε η απασχόληση στην Ελλάδα, και το περνάω πολύ γρήγορα, έχει σχέση με την ανάπτυξη του ίδιου του ελληνικού κράτους, που ήταν ένα κράτος πελατειακό. Εγώ θα θυμηθώ ιστορίες, όχι πολύ παλιές, αλλά από τη δεκαετία του 70 και λοιπά, όλοι πηγαίναν στον βουλευτή, που είμαστε από επαρχία και εγώ και ο Βασίλης, τα ξέρει, να διορίσει το παιδί είτε στη χωροφυλακή, είτε οπουδήποτε, είτε στο ταχυδρομείο, είτε στο Δήμο, είτε στο δασαρχείο, είτε οπουδήποτε αλλού. Αυτή ήταν η μορφή της απασχόλησης και ο βουλευτής αυτά ήταν τα κριτήρια για να εκλεγεί. Αλλάξαν τα πράγματα, το περνάω πολύ γρήγορα. Τα έζησα και στο Δήμο Πεντέλης που ήμουν από το 2002. Ήσουν καλός για να εκλεγείς αν μπορούσες να τον διορίσεις. Και αν θα πάτε σε όλους τους Δήμους, και αυτό είναι ένα πρόβλημα, Βασίλη, ιδιαίτερα, αφού τα έχεις ζήσει και εσύ, η ίδια η στελέχωση των Δήμων, κυρίως με τα παλιά στελέχη, γιατί τώρα τελευταία έχει περιοριστεί αρκετός κόσμος, μπαίνει μέσα από διαδικασίες ΑΣΕΠ, έρχονται νέα παιδιά με αρκετές, πάρα πολύ, θα έλεγα, με παραπάνω προσόντα από όσα προς το παρόν η τοπική αυτοδιοίκηση χρησιμοποιεί, όχι ότι δεν τα χρειάζεται, απλώς δεν τα χρησιμοποιεί. Υπάρχει το πρόβλημα των δημοτικών αρχόντων, έτσι, αυτό είναι τεράστιο. Εκεί το μεγάλο πρόβλημα, ο αναλφαβητισμός, είναι περισσότερο στους δημοτικούς συμβούλους και στους δημάρχους και στους αντιδημάρχους. Μην πάτε στο Δήμο Αθηναίων που η Αθήνα είναι διαφορετική, πηγαίνετε σε μικρότερους δήμους. Με ποια κριτήρια εκλέγεται κάποιος δημοτικός σύμβουλος ή αντιδήμαρχος, έτσι. Τα γνωρίζουμε όλοι. Όμως, οι καιροί δεν περιμένουν και είμαστε μπροστά σε μεγάλες αλλαγές. Ειδικά ο COVID έκανε και κάτι πολύ καλό, έτσι. Επιτάχυνε πάρα πολλά πράγματα, ειδικά στο θέμα της ψηφιακής οικονομίας και στο κράτος. Πράγματα που μπορεί να κάνανε 3 και 5 χρόνια να γίναν μέσα σε 2, σε 3, σε 4 μήνες. Πού είναι οι ουρές στο ΙΚΑ, θυμάστε τις ουρές στο ΙΚΑ, πού είναι οι ουρές στην εφορία, τα θυμάστε όλα αυτά. Τώρα για να πάρεις την ενημέρωσή σου, πώς θα πάει να κάνεις το εμβόλιο. Πραγματικά είμαστε σε μια ψηφιακή εποχή και είναι πολύ χαρούμενο ότι και το κράτος μπήκε ενεργά σε αυτή την πολιτική με όλα τα αισθητικές συνέπειες που θα έχει. Αυτό όμως βεβαίως αλλάζει την εικόνα της οικονομίας και σίγουρα η μετά COVID εποχή θα είναι πολύ μα πολύ διαφορετική από την προηγούμενη εποχή. Τι χρειαζόμαστε τώρα? Εγώ πιστεύω ότι το πρώτο που χρειαζόμαστε, και το χρειάζονται σε όλα τα επίπεδα από την κυβέρνηση μέχρι τον απλό πολίτη, μια επιμόρφωση και εκπαίδευση, και αυτό που ξεκινάμε εδώ είναι πολύ αξιέπαινο. Τι σημαίνει κοινωνική οικονομία, έτσι? Τι σημαίνει κοινωνική οικονομία? Πώς μπορώ να δημιουργήσω τις ΚΙΝΣΕΠ, πώς μπορούν οι ΚΙΝΣΕΠ να είναι αποτελεσματικές, να είναι λειτουργικές, να είναι παραγωγικές, να έχει νόημα κανείς, να μην είναι μόνο μόδα, να είναι τρόπος επιβίωσης και ανάπτυξης της οικονομίας και εσόδων και για το κράτος. Αυτό πρέπει να περάσει. Πρώτα πρέπει να περάσει και μέσα στα πανεπιστήμια, δεν ξέρω, στα ΤΕΗ, οπουδήποτε, σε ποιο βαθμό, γιατί σήμερα τα παιδιά που βγαίνουν πρέπει να έχουν δεξιότητες. Δεν φτάνει να είσαι ένας απλός απόφοιτος γυμνασίου, είσαι αναλφάβητος, έτσι. Λοιπόν, πρέπει λοιπόν να αποκτήσουν δεξιότητες και να μπει το μάθημα της κοινωνικής οικονομίας, όπως έχει μπει το μάθημα γενικότερα της επιχειρηματικότητας, αλλά με απτά παραδείγματα. Δηλαδή, να βγαίνει κάποιος και να ξέρει ότι μπορώ να μείνω στο χωριό μου, έτσι. Μπορώ και το προϊόν μου να φτάσει στην Ιαπωνία μέσα σε ένα δευτερόλεπτο, αλλά να του το περάσει σαν αντίληψη. Δηλαδή, τι τρόποι υπάρχουν
για την απασχόληση, και ότι η συνεργατική απασχόληση είναι σήμερα σε μεγάλο βαθμό ένας χώρος που του δίνει και την ελευθερία σκέψης και την ελευθερία πρωτοβουλειών και την ελευθερία δραστηριοτήτων και επιλογών κλπ. Είναι αφεντικό σε αυτό το οποίο κάνει και όχι να είναι σπάλιος. Εγώ θεωρώ κατά δίκη, επειδή πέρασα και από το Δήμο και είδα νέα παιδιά να μπαίνουν 25 χρονών και να περιμένουν 40 χρόνια να συμπληρώνουν κάθε φορά τα ίδια έντυπα στο Δήμο. Λέω, αυτός θα πάθει μελαγχολία, πρέπει να πάει σε ψυχίατρο κατόπιν να κάνει επί 40 χρόνια όλη αυτή τη δουλειά. Δηλαδή να μπει η δημιουργικότητα, αυτό που λέμε η δημιουργική σκέψη και συνεχώς οι αλλαγές, γιατί κάθε 2, 3, 5 χρόνια όλα θα αλλάζουν και θα είναι διαφορετικά. Και για να μπορείς να επιβιώνεις πρέπει να αλλάζεις νωρίτερα από το γείτονά σου, νωρίτερα από το άλλο κράτος, για να είσαι πρωτεργάτης και οι άλλοι να είναι ακόλουθοι. Αν είναι να είσαι εσύ ακόλουθος, στο τέλος θα γίνεις Πακιστανός, να μην θεωρηθώ ρατσιστής, αλλά θα γίνεις ακόλουθος. Πρέπει να είσαι πρωτεργάτης. Άρα το πρώτο και βασικό κομμάτι που χρειάζεται, το θέμα της επιμόρφωσης, και όσο το δυνατόν και στα πανεπιστήμια και στα σχολεία ακόμη. Γιατί να μην μπει στο Λύκειο το μάθημα, γιατί να μπει στα τεχνικά λύκεια, ειδικά στα τεχνικά λύκεια, το μάθημα της κοινωνικής οικονομίας, στις τεχνικές σχολές, στις ΕΛΕΤΕ, δεν ξέρω ποιες άλλες είναι, να μπει το μάθημα της κοινωνικής οικονομίας, ότι είναι η μορφή οικονομίας, η μορφή απασχόλησης. Η αυτοδιοίκηση θέλει επιμόρφωση, να πάρει και την πρωτοβουλία να κάνει επιμόρφωση στα στελέχη της. Να μπει και με κανόνες μέσα, ότι σε κάθε Δήμο να μπουν συγκεκριμένα πλαίσια δραστηριοτήτων των Δήμων. Γιατί, αγαπητέ Βασίλη, ξέρεις τι κάνουν οι δήμαρχοι? Όχι όλοι, οι περισσότεροι. Προτιμούν τους εργολάβους. Έχει και ενδιαφέρον να έχουν έναν εργολάβο να του αναθέτουν. Στο δικό μας Δήμο δώσανε, αντί να πάρουν εργαζόμενους ή οτιδήποτε άλλο, δεν τους είπα για Κινσέπ. Απ' τη μια μου την έπεσε το κουκουέ, ότι τι είναι αυτά που λες για Κινσέπ, και οι άλλοι δεν τους συνέφερε, έτσι. Το δώσανε για 4 χρόνια να μαζεύουν απορρίμματα, να μαζεύουν τα κλαδοκλαδέματα, να μαζεύουν τα πάντα, 4 εκατομμύρια αναθέσεις στους εργολάβους. Έτσι τώρα τόσο, τι να πω, ας το πούμε, είναι large και σε αυτές τις αναθέσεις. Εμείς, και δεν το λέω για να περιαυτολογήσω, είχαμε έτοιμο πράσινο σημείο, επιλεγμένο το χώρο, 1.200.000 ένταξη του έργου στο Ιππερά. Δεν προλάβαμε να το ξεκινήσουμε, και τι προβλέπαμε μέσα? Κλαδοκόφτη 500.000 που τον είχαμε τον κλαδοκόφτη αυτό, να κόβει, γιατί η Πεντέλη είναι γεμάτη κλαδοκλαδέματα. Και ξέρετε τι γίνεται αυτή τη στιγμή? Πληρώνουν 600.000 για 2 χρόνια νομίζω, για να έρχεται κάποιος να παίρνει τα κλαδέματα, να τα πηγαίνει να τα θάβει. Εμείς τι ήταν η πολιτική μας? Κόβουμε τα κλαδοκλαδέματα με τον κλαδοκόφτη και ελάτε, είχαμε βγει και είχαμε κάνει και ενημέρωση, φτιάχτε 3-4 Κινσέπ, πάρτε δωρεάν τα ξύλα, αντί να πληρώνουμε εμείς τις 600.000 για να τα πηγαίνουν στη χωματερή οπουδήποτε αλλού, και πηγαίνετε τα ξύλα και πουλάτε τα να βγάλετε εισόδημα. Να, ένας τρόπος πώς μπορεί και πάνω και στα χωριά τα δικά μας και λοιπά, να γίνουν Κινσέπ και να πουλάνε οι Κινσέπ τα ξύλα. Τώρα που κόψανε, είδατε που πέσαν όλα τα δέντρα. Ποιος τα πληρώνει αυτά? Τα πληρώνουν οι πολίτες για να πάνε για θάψιμο τα περισσότερα. Αντί να υπάρχουν 3-4 Κινσέπ σε κάθε Δήμο, που είναι γεμάτο τα βόρεια προάστια, αλλά και άλλοι αγροτικοί δήμοι, και να τα εκμεταλλεύονται. Βλέπαμε 5 ρεύματα ανακύκλωσης. Γιατί πρέπει να πληρώνουμε τον κάθε ΕΟΑΝ και τον κάθε... Γιατί να μην μπορέσουν να κομμάτι της ανακύκλωσης? Το ξέρετε ότι πάνε και αδειάζουν όλους τους κάδους και βγάζουν πολύ καλό μεροκάμανο οι Αθήγανοι. Να λοιπόν, μεγάλες δραστηριότητες κυρίως στην ανακύκλωση και στα κλαδέματα που μπορεί κανείς να το χρησιμοποιήσει. Και σε άλλους τομείς, όπως αναφέρθηκε ο Βασίλης, και στο βοήθεια στο σπίτι μπορεί να υπάρξει, και στη βοήθεια των ηλικιωμένων ή στα χωριά μας κάτω.
να φτιάξουν μια-δυο κινσέπ. Το έχω πει. Υπάρχει ένας αξιόλογος εκεί, ο Σάκουλης, αν τον έχεις ακούσει, Βασίλη, που πηγαίνει από την Εμούτα τα παιδιά, όλους τους τουρίστες που πάνε στον Ρήμαθο κάτω. Του είπα, Νίκο, μαζευτείτε 3 άνθρωποι, κάντε μια κινσέπ, ελάτε σε συνεργασία με το Δήμο στην Αρχαία Ολυμπία, συμφωνήστε όταν θα έρχονται οι τουρίστες, ο Δήμος να τους ενημερώνει ότι υπάρχει Φωλό, υπάρχει ο Ερήμαθος, πάρτε και ένα πουλμανάκι, θα βγάλετε εισόδημα για όλη τη ζωή. Μην περιμένεις τώρα με ένα αυτοκινητάκι εκεί πέρα να τους μεταφέρεις παράνομα και πάει πίσω στην καρότσα. Βεβαίως να δώσει και κίνητρα το κράτος για τις κινσέπ. Δηλαδή να γίνει πολιτική, πώς δίνει κίνητρα για τις επιχειρήσεις είτε όλες τις μικρομεσαίες, να βγάλει ένα πρόγραμμα ενίσχυσης κινσέπ. Μόνο ένα πρόγραμμα ενίσχυσης κινσέπ. Δηλαδή πρέπει να γίνει πολιτική της πολιτείας. Αν γίνει πολιτική της πολιτείας, τότε θα μπορέσει να προχωρήσει το θέμα. Αυτά θέλω να πω σε γενικές γραμμές. Υπάρχουν πολλά περιθώρια, αλλά στέκομαι επιγραμματικά. Πολιτική της πολιτείας, με ενισχύσεις στις ΚΙΝΣΕΠ, ακόμη με μεγάλες επιχορηγήσεις. Εκπαίδευση, να μάθουν οι νέοι. Τώρα αναπτύσσεται, θα είδατε, και μια άλλη μορφή οικονομίας, οι κοινωνικοί μετανάστες, έτσι. Λοιπόν, που μπορεί να κάτσεις να δουλεύεις πάνω στη Φωλόη και να είσαι από τη Νορβηγία ή οπουδήποτε αλλού και να κάνεις τη δουλειά σου. Ας βρεθούν 3 να πάνε να φτιάξουν, αφού δεν το κάνει το Δήμος, να φτιάξουν ένα κέντρο, το οποίο, δηλαδή ένα χώρο, να έχει μέσα όλα τα ίντερνετ, όλα τα facilities, και να πηγαίνει ο άλλος και δίπλα να έχει και μια ωραία ταβερνούλα, να πηγαίνει να τρώει και το μαύρο χείρο. Θέλει όμως και λίγο μυαλό, θέλει δημιουργικότητα. Αν κάποιος περιμένει να ξυπνάει το πρωί και θέλει να είναι ήλωτας όλη του τη ζωή, είναι θέμα επιλογής. Χρειάζονται και οι ήλωτες, αλλά χρειάζονται και οι άνθρωποι με το δημιουργικό μυαλό. Ευχαριστώ. Ο Δημήτρης ο Λιόλιος να μας πει την εμπειρία του. Μας ακούει ο Δημήτρης? Ναι. Καλησπέρα και από μένα. Από τη συνεργασία μας με το Δήμο. Λοιπόν, εμείς έχουμε μια κίσπε. Μ' ακούτε καταρχήν? Ναι. Ακούγομαι? Ακούγεσαι. Είμαι πρόεδρος του ΚΙΣΠΕ Λάρισσας Μυρμηδόνες. Από το 2017 έχουμε συσταθεί. Κοινωνικός συνεταιρισμός που είναι ένταξη. Δηλαδή, για όσους δεν ξέρουν, απασχολούμε ψυχικά πάσχοντες. Σε συνεργασία με τα 2 νοσοκομεία της πόλης που είναι και μέλη μας, και με το Δήμο Λάρισσας και με το Δήμο Αγιάς, έχουμε ένα μαγαζάκι που μας παραχώρησε το νοσοκομείο, το Πανεπιστημιακό της Λάρισσας, μέσα στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο, και με ψηλικά είδη και είδη για ασθενείς, είδη δώρων. Αυτό δουλεύει εδώ και 2,5-3 χρόνια, με 4 υπαλλήλους. Είχε ξεκινήσει και έβγαζε τα έξοδά του πριν το COVID, πριν κλείσουμε και μπούμε σε αναστολή. Δηλαδή ξεκινήσαμε, δεν είχαμε λεφτά για τα ψηλά, για την ταμιακή, για να καταλάβετε. Ήταν με δωρεές, τα ράφια και τα πρώτα υλικά ήταν βερεσέ για να ξεκινήσουμε. Και σιγά σιγά μέσα σε 1,5-2 χρόνια έφτασε να βγάζει τα έξοδα 3-4 υπαλλήλων. Είχαμε τραπεζοκομεία και στα 2 νοσοκομεία. Τώρα αυτό το έργο σταμάτησε. Και έχουμε και συνεργείο καθαριότητας, που έχουμε κάποιους δημόσιους οργανισμούς, το ΕΚΑΒ, το ΝΕΟΠΗ Λάρισσας. Είχαμε και το ΕΣΚΑ, τώρα θα ξαναβγεί πάλι σε κάποιο διάστημα. Και για καλή μας τύχη, σε συνεργασία με την ΠΟΚΙΣΠΕ που κάναμε κάποιες ενέργειες, πείσαμε τώρα αυτή τη βδομάδα και σήμερα χθες βγάλαν και η Περιφέρεια Θεσσαλίας ένα έργο καθαριότητας που είναι για όλο τον νομό Λάρισσας. Ένα μεγάλο έργο για μας, που θα είναι το πρώτο μεγάλο έργο που παίρνουμε, είναι 250.000 ευρώ για 25 θέσεις εργασίας. Αυτή τη στιγμή έχουμε 10 θέσεις εργασίας. Πριν την κρίση του COVID είχαμε 25 εργαζόμενους, αλλά σιγά σιγά μαζευτήκαμε γιατί μας πετσόκοψε ο COVID. Τώρα ανοιγόμαστε πάλι με το συνεργείο καθαριότητας και έχουμε και ένα αναψυκτήριο που σε συνεργασία με το Δήμο και το Υπουργείο Πολιτισμού μας το παραχώρησε ο Δήμος Λαρισαίων. Το αναψυκτήριο του Διαχρονικού Μουσείου, είναι το κηλικείο δηλαδή, αλλά είναι ένας τεράστιος χώρος που είναι ένα πολύ όμορφο μαγαζί
και στον εξωτερικό χώρο και εσωτερικά, σε ένα καινούριο μουσείο της Λάρισσας που δουλεύει εδώ και 4-5 χρόνια. Δεν το ξέρει ο κόσμος. Δυστυχώς και αυτό, παρόλο που είναι μέσα σε ένα άλσος, μέσα στο πράσινο στη Λάρισσα, επειδή δεν έχει καθόλου επισκεψιμότητα, με τον COVID τώρα αυτό το διάστημα είμαστε και αυτό κλειστοί υπάλληλοι σε αναστολή. Την πρώτη χρονιά που ξεκινήσαμε φάνηκε να πάει πάρα πολύ καλά και είχαμε 4-5 υπαλλήλους. Τώρα έχουμε 3 υπαλλήλους που είναι σε αναστολή και αυτοί και αναμένουμε τώρα τι θα γίνει με την επανεκκίνηση της εστίας. Σε αυτά τα 4 χρόνια λειτουργίας, αυτό που μπορώ να πω ότι καταφέραμε και επιβιώσαμε χωρίς να έχουμε... Τα πρώτα χρόνια είχαμε μικρές... μπήκαμε λίγο μέσα, ήταν 4-5 ευρώ, ήταν ίσα-ίσα στα όρια που είχαμε το αποθεματικό, τα χρήματα που βάλαμε γύρω στα 60 άτομα που είμαστε εμείς, για να έχουμε ένα αποθεματικό για να ξεκινήσουμε. Και φέτος φάνηκε να βγάλουμε και 3-4 ευρώ κέρδος. Αλλά φανταστείτε ότι δουλέψαν, σε κάποια φάση δουλεύαν και 25 άτομα σε εμάς. Είχαμε μεγάλο κύκλο εργασιών, 200-250 ετησίως, αρκετούς εργαζόμενους. Κέρδος όμως στην ουσία τσίμα-τσίμα. Δηλαδή αυτό που λέμε η κοινωνική οικονομία. Εμάς δεν μας ενοχλεί αυτό ότι δεν έχουμε κέρδος αυτή τη στιγμή. Είναι ότι δεν έχουμε τη ρευστότητα που χρειαζόμαστε για να μπορούμε να μπαίνουμε σε μεγαλύτερους διαγωνισμούς. Αυτό τη δυνατότητα τώρα μας την έδωσε η επιστρεπτέα προκαταβολή, που και σε αυτό μπήκαμε πολύ διστακτικά, γιατί θέλαμε υποχρεωτικά να απολύσουμε κάποιους υπαλλήλους και δεν μπορούσαμε. Στην πρώτη, δεύτερη, τρίτη δεν είχαμε μπει, γιατί έπρεπε να μειώσουμε προσωπικό, επειδή δεν είχαμε δουλειές. Αν δεν έχεις δουλειές, δεν μπορείς να τους πληρώσεις. Οπότε τώρα καταφέραμε με την επιστρεπτέα προκαταβολή που πήραμε την 4, την 5 και την 6 να έχουμε κάποιο αποθεματικό, ένα κεφάλαιο για κίνηση και να μπούμε σε ανοιχτό διαγωνισμό. Τώρα αυτό τον ηλεκτρονικό διαγωνισμό που σας λέω που είναι 250.000 ευρώ. Τελικά δηλαδή το κέρδος δεν το αποποιούμαστε, δηλαδή είναι θεμιτό για την κοινωνική οικονομία, έτσι, για μια κοινωνική επιχείρηση, για να υπάρχει σαν αποθεματικό για κεφάλαιο κίνησης. Δηλαδή χωρίς κεφάλαιο κίνησης είδα ότι δεν μπορούσαμε να κάνουμε τίποτα. Βγαίναν δουλειές, πήγαινα στην τράπεζα να δανειστώ, επειδή είμαστε συνεταιρισμός, έλεγαν θα πρέπει ο πρόεδρος και το διοικητικό συμβούλιο να βάλουν υποθήκη ακίνητη περιουσία. Κανένας από εμάς δεν ήθελε να βάλει υποθήκη ακίνητη περιουσία για να δανειστούμε, γιατί οι περισσότεροι από εμάς το κάνουμε σαν κίσπρα που είμαστε επαγγελματίες ψυχικής υγείας, το κάνουμε και οφελώς, χωρίς να αμοιβόμαστε από αυτό το έργο, για να προάγουμε τη δουλειά μας που είναι η ψυχοκοινωνική επανένταξη. Δημήτρη, πες μας... Οπότε αυτό είδα ότι... Πες μας και 2 λόγια για το ΠΟΚΙΣΠΕ που ανήκεις και που κάνει παρόμοιες δράσεις στη Θεσσαλονίκη και σε όλη την Ελλάδα. 2 λόγια μόνο. Και ποιες είναι οι σχέσεις με την τοπική αυτοδιοίκηση. Μ' ακούς? Μάλλον δεν ακούει, κάτι έγινε με τον Δημήτρη. Πάμε στον επόμενο. Πάμε στον Αλέξανδρο τον Οικονόμου να μας πει το μοντέλο του με 2 λόγια. Βέβαια είναι και στο επόμενο session, αλλά τώρα είναι αυτός που έχει εφαρμόσει συστηματικά τα ΣΔΙΤ με την τοπική αυτοδιοίκηση. Αλέξανδρε. Καλησπέρα από μένα. Θα τα πω και στην επόμενη συνάντηση του εργαστηρίου που έχουμε, αλλά γενικότερα εμείς δεν είμαστε ΚΙΝΣΕΠ, είμαστε κανονικός συνεταιρισμός με 15 άτομα και όχι με 5 άτομα, γιατί ιδρυθήκαμε το 2001. Εμείς έχουμε μια καλή συνεργασία με τους Δήμους στο κομμάτι που κινούμαστε και έχουμε κάνει μια σύμπραξη μαζί τους υπογράφοντας ένα ιδιωτικό συμφωνητικό. Νομίζω το μυστικό στην όλη υπόθεση είναι ότι πρέπει να πείσεις τους άλλους στο θέμα του win-win, δηλαδή κερδισμένος και εγώ, κερδισμένος και ο Δήμος. Και με το σκεπτικό ότι ο Δήμος δεν θα βάλει το χέρι του στην τσέπη. Ίσως είναι και το δικό μας αντικείμενο τέτοιο και να σου πω τι έχουμε κάνει. Δηλαδή, κάνουμε μια συμφωνία και είπαμε στο Δήμο ότι εμείς θα εξυπηρετήσουμε όλα τα παιδιά σου που έχουν ανάγκη από ψυχολογική υποστήριξη και ειδικές θεραπείες. Εσύ δεν θα πληρώσεις τίποτε, θα το αναλάβουμε εμείς. Και είπαμε και στους γονείς ότι και εσείς δεν θα πληρώσετε τίποτε, γιατί εμείς υπογράψαμε μια σύμβαση με το κράτος
με τον ΕΟΠΗ, άρα δηλαδή όλες οι θεραπείες θα μπορούσαν να πληρωθούν μέσα στο ΕΟΠΗ. Έτσι λοιπόν ο Δήμος με πολύ μεγάλη χαρά και προθυμία, από τη στιγμή που δεν είχε να χάσει κάτι, υπέγραψε μια σύμβαση μαζί μας παραχωρώντας χώρους. Δηλαδή η μόνη του η επιβάρυνση ήταν η παραχώρηση χώρου. Που σημαίνει βέβαια ότι έχει ένα χώρο το οποίο τον παρέδωσε, τον διαμορφώσαμε εμείς, τον φτιάξαμε, τον βάψαμε, τον καλοποίησαμε, τον εξοπλίσαμε και το καθεξής. Ο Δήμος απλώς διέθεσε το χώρο και είχε και την ευχαρίστηση ότι παρέχει κοινωνικές υπηρεσίες στους δημότες του χωρίς να βάλει το χέρι στη τσέπη. Νομίζω ότι αυτό είναι ένα, ας το πούμε εντός εισαγωγικών, μυστικό για να πείσεις κάποιον Δήμο ότι να κάνει μια συνεργασία μαζί σου, ότι θα έχει περισσότερο όφελος από εκείνο το οποίο έχει να δώσει. Υπό αυτή την έννοια, λοιπόν, εμείς λειτουργούμε με τους Δήμους, συνάπτοντας συνεργασία μαζί τους, και η μόνη υποχρέωση από τους Δήμους είναι να γίνει μια παραχώρηση κάποιου χώρου για να μπορέσουμε να λειτουργήσουμε, για να κατεβάσουμε το λειτουργικό κόστος και να κάνουμε συμφωνία με τον ΕΟΠΗ. Και λέω αυτό γιατί η συμφωνία με τον ΕΟΠΗ, η θεραπεία, την οποία πληρώνει, είναι 1,7 λεπτά, δηλαδή ή 2,23 λεπτά η θεραπεία. Δηλαδή είναι πολύ αστείο όπως καταλαβαίνετε. Δηλαδή να έχει μια μαζικότητα περιπτώσεων, θεραπείων για να μπορείς να βγεις. Εάν λοιπόν έχεις και λειτουργικά κόστη, ή τα νερά και τηλέφωνα, αυτό θα ήταν αδύνατο. Υπό αυτό το πρίσμα λοιπόν κάνω συμφωνία με το Δήμο και τη συμφωνία με το κράτος και με τους γονείς, δηλαδή θα λέγαμε μια τριμερή συμφωνία, κατορθώσουμε να πετύχουμε και να εξυπηρετούμε έναν κοινωνικό σκοπό στους κατοίκους της περιοχής, οι γονείς να παίρνουν δωρεάν θεραπείες και οι θεραπευτές να πληρώνονται. Θέλω να σου πω το εξής, ότι κάναμε έναν υπολογισμό, λείπει ο Βασίλης, θα να το ακούσει αυτό, ότι στα 4 χρόνια που κάναμε έναν απολογισμό τι κέρδος είχαν οι δημότες της περιοχής, ήταν της τάξης των 3 εκατομμυρίων ευρώ. Δηλαδή, αν οι γονείς πληρώνουν από την τσέπη τους, έπρεπε να δώσουν στον ιδιωτικό τομέα 3 εκατομμύρια ευρώ. Ένα τεράστιο ποσό, που σημαίνει ότι αυτά τα 3 εκατομμύρια ευρώ πέσανε μέσα στην τοπική αγορά του Δήμου και επενδυθήκαν με διάφορους τρόπους από τους γονείς. Δηλαδή, να αγοράσουν ρούχα, παπούτσια για τα παιδιά τους, από τα τοπικά μαγαζιά, από τα τοπικά σούπερ μάρκετ και ούτω καθεξής. Άρα, δηλαδή, ήταν το όφελος πέρα από το ότι οι γονείς είχαν δωρεάν θεραπείες, η τοπική αυτοδιοίκηση πρόβαλε ένα κοινωνικό έργο. Υπήρχε και ένα δευτερογενές όφελο όσον αφορά το οικονομικό αντίκτυπο, το οικονομικό αποτύπωμα στην περιοχή. Αυτά. Και να πω επίσης ότι αν κάποιος από τους φορείς ενδιαφέρεται να κάνουμε μια συνεργασία για να αναπτυχθεί αυτό το μοντέλο και σε άλλους δήμους, κάποια ΚΙΝΣΕΠ ή κάποιοι άλλοι φορείς, πολύ ευχαρίστως εμείς είμαστε διαθέσιμοι να προχωρήσουμε σε αυτή τη συνεργασία για να προχωρήσει το μοντέλο αυτό και σε άλλους δήμους, βέβαια πάντως στο κομμάτι της αγωγής των παιδιών, της παιδαγωγικής προσέγγισης των παιδιών. Βασίλη, έλεγα το εξής, ότι δεν το άκουσα προηγουμένως, το επαναλαμβάνω, ένα δευτερογενές όφελος για την περιοχή που λειτουργούμε, συγκεκριμένο Δήμο Ηλίου, αλλά δεν είναι μόνο ο Δήμος Ηλίου, είναι το Δήμο Ηλίου παραδείγματος χάρη, κάνοντας μια αποτίμηση το όφελος που είχαν οι γονείς στα 4 χρόνια λειτουργίας του κέντρου, έβγαινε ένα ποσό της τάξης των 3 εκατομμυρίων ευρώ. Δηλαδή, ωφελήθηκε η περιοχή και δεν πήγε στον ιδιωτικό τομέα ή στους επιχειρηματίες 3 εκατομμύρια ευρώ. Αυτό λοιπόν, τα 3 εκατομμύρια ευρώ πέσανε μέσα στην αγορά, στην τοπική αγορά για την ενίσχυση τοπικών επιχειρήσεων. Νομίζω ότι το παράδειγμα του Αλέξανδρου είναι ένα παράδειγμα που μπορεί να το υιοθετήσει όλες οι περιφέρειες και όλοι οι δήμοι. Δεν έχει, δηλαδή το ξέρουν μόνο περιφερειακά, τοπικά. Δεν το ξέρουν οι υπόλοιποι που θα μπορούσαν να κάνουν κάτι ανάλογο. Σε αυτό το σημείο να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις σε οποιονδήποτε από τους εισηγητές. Θέλετε να κάνετε ερώτηση? Ο κύριος Φραγκούλης είναι να μιλήσει σήμερα? Ναι, θα μιλήσει και ο Φραγκούλης. Έχουμε χρόνο. Έχουμε χρόνο. Επειδή είναι μια άλλη ενότητα, να το κάνουμε μετά. Είμαστε πολύ γρήγοροι εμείς από ό,τι βλέπεις, Δημήτρη. Έτσι πρέπει. Ναι. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω κάτι. Καταρχήν, καλησπέρα. Εγώ με τη Σουγέννη Κατερίνα, είμαι επισκέπτρια υγείας.
Θα μου πείτε τι κάνει μια επισκέπτρια υγείας στη σημερινή ημερίδα. Νομίζω ότι μια μικρή απάντηση και μια επιλογή του τι μπορούν να κάνουν οι θεραπευτές με το γενικό όρο της λέξης μας έδωσε μια εικόνα και ο κύριος Οικονόμου. Επειδή εκπαιδεύομαι σαν εξειδικευμένη επαγγελματίας, επαγγελματική ανάπτυξη και σταδιοδρομία, με ενδιαφέρει το κομμάτι, το αν έχουμε, κύριε Οικονόμου, μια διευκρίνηση, αποτιμηθεί τα ίδια τα βιώματα ως ωφέλη των ανθρώπων οι οποίοι έχουν στηριχθεί με αυτόν τον τρόπο. Και η ερώτησή μου απευθύνεται και στον κύριο Οικονόμου και στον κύριο Γιώγιο. Να σας πω το εξής. Είναι πολύ καλό το ερώτημα. Εμείς κάνουμε ένα follow των παιδιών που έχουμε εξυπηρετήσει θεραπευτικά μετά από 10 χρόνια. Γιατί λειτουργούμε 20 χρόνια σαν φορές, οπότε έχουμε αυτή την πολυτέλεια λίγο. Μπορώ να σας πω λοιπόν ότι έχουμε βρει παιδιά τα οποία αυτή τη στιγμή τελειώνουν το πανεπιστήμιο που περάσαν από εμάς. Και θεωρώ ότι αν δεν είχαν αυτό το ευεργέτημα, πιθανόν να μην είχαν τελειώσει το λύκειο. Κάποια σχετική βιβλιογραφία... Υπάρχει κάποια σχετική βιβλιογραφία που να έχει αποτιμηθεί το βίωμα το δικό τους ως επαγγελματική στήριξη με αυτούς τους κινησέπεις, συνεταιρισμούς ανεξαρτήτου μορφής που μπορεί να έχουν? Ετοιμάζουμε μια μελέτη αυτή τη στιγμή, δεν έχουμε τελειώσει όμως. Γύρω από τον Ιούνιο θα είναι έτοιμη, γιατί κάνουμε αποτίμηση από το στοιχείο και καταγραφή, η οποία θα είναι έτοιμη νομίζω τον Ιούνιο και θα βγει στον αέρα. Οπότε θα δημοσιευτεί και στο site το δικό μας, οπότε θα μπορείτε να τη δείτε. Εγώ να σας πω ότι... να σας πω... Μ' ακούτε? Ναι. Να σας απαντήσω κι εγώ από τη δική μας πλευρά. Προσπάθησε να μιλήσει, Δημήτρη. Δημήτρη, σε χάσαμε. Κάτι έχει πρόβλημα με την σύνδεσή του. Υπάρχει πρόβλημα με τη σύνδεσή του. Να ετοιμάζεται ο Γιάννης ο Φραγκούλης να μας κάνει τη δική του παρέμβαση. Εγώ μια ερώτηση, Βασίλη, μπορώ να κάνω στον κύριο Δημοσθένη? Βέβαια. Ναι. Καλησπέρα και πάλι σε όλους. Συγχαρητήρια για τις ομιλίες, ήταν πολύ ενδιαφέροντες. Κύριε Δημοσθένη, ήταν πολύ σημαντικό που μιλήσατε για την ανάγκη της εκπαίδευσης. Να μάθουμε να κάνουμε κοινωνικές επιχειρήσεις, συνεταιρισμούς, όλα αυτά τα πράγματα. Ποια είναι η άποψή σας? Αυτό πρέπει να... Αυτό μπορεί να το ζητάμε και 10 χρόνια από το κράτος και 20. Πρέπει να συνεχίσουμε να παρακαλάμε το κράτος ή οποιονδήποτε άλλο να μας το δώσει, ή μπορούμε να το κάνουμε μόνοι μας, να ζητήσουμε φορείς του εξωτερικού που είναι διαθέσιμοι να δώσουν αυτή την εκπαίδευση, ώστε να προχωρήσουμε μπροστά και να μην περιμένουμε πλέον το κράτος ή οποιονδήποτε άλλο να μας το δώσει αυτό. Ευχαριστώ. Να σας πω, το ένα δεν αναιρεί το άλλο. Οφείλει το κράτος, δηλαδή οφείλει μέσα στα επαγγελματικά λύκεια, το λέω με πολύ αιμονή αυτό, μέσα στα επαγγελματικά λύκεια να βάλει την κοινωνική οικονομία. Και στα γενικά λύκεια, αλλά ένας λόγος παραπάνω στα επαγγελματικά λύκεια. Οφείλει να τα βάλει μέσα στα δημόσια ΙΕΚ. Ακόμη οφείλει, αν θέλετε, να επιδοτήσει και τα ιδιωτικά ΙΕΚ, να βάλουν το μάθημα της κοινωνικής οικονομίας. Και σε κάποια μαθήματα, ειδικά σε κάποια περιφερειακά πανεπιστήμια, θα μπορούσε κάλλιστα να μπει. Επιπλέον, και ήθελα να το πω αυτό, Βασίλη, βγήκε το καινούριο Erasmus οδηγός για το 2021. Έχει στα Sector Skill Alliance, δηλαδή στα sector, είναι στα κλαδικά συμμαχίες γνώσης, με ειδική αναφορά για πρόγραμμα κοινωνικής οικονομίας. Τα προγράμματα αυτά είναι μεγάλα, είναι της τάξης των 4 δισεκατομμυρίων ευρώ.
θέλει συνεργασία πανεπιστημίων, κέντρων κατάρτισης και επιχειρήσεων και η ΚΙΣΕΠ θεωρούνται επιχειρήσεις. Θα είναι πανευρωπαϊκό, μπορούμε όμως, είναι το Σεπτέμβριο υποβολή, να φτιάξουμε, σίγουρα θα είναι και από άλλες 15 χώρες, έτσι, αλλά να φτιάξουμε και μια καλή ομάδα από την Ελλάδα, 3-4, δεν μπορούμε να πάμε όλοι, είναι ξεκάθαρο, και να μπούμε μέσα σε ένα τέτοιο πρόγραμμα πανευρωπαϊκό. Όπως επίσης βγήκαν και τα κέντρα κατάρτισης αριστείας και εκεί θα μπορούσε να γίνει επαγγελματικής κατάρτισης σε ένα επαγγελματικό κέντρο που να έχει αντικείμενο την κοινωνική οικονομία, και αυτό το επαγγελματικό κέντρο θα είναι ένα δίκτυο ευρωπαϊκό και δίκτυο εθνικό. Είμαι διατεθειμένος, σπίτι τα ξέρω αυτά και εσείς τα ξέρετε, και εσύ και ο Οικονομόπουλος, και τα δουλεύετε, να το δούμε και να συντονιστούμε. Άρα και το κράτος και ιδιωτικά μπορούμε να κινηθούμε. Πριν να μπει ο Γιάννης, μπορώ να κάνω μια... Βέβαια, μπορείς. Βέβαια. Απλώς έψαχνα τόση ώρα, γι' αυτό δεν σας κοιτούσα στα μάτια, να βρω το τι ανακοίνωσε η συνεργατική κοινωνία, δηλαδή οι συζητήσεις που κάνουμε κάθε Δευτέρα το βράδυ στις 8 και ίσως λίγο αργότερα σε λίγο. Και μάλιστα την Δευτέρα αυτή θα έχουμε και την αξιολόγηση του τι κάναμε. Ότι στο πρόγραμμα 2017-2023 προβλεπόντουσαν πολλά λεφτά για την κοινωνική οικονομία, θα το λέω εγώ γενική κοινωνική οικονομία, και εσείς δέστε τις λεπτομέρειες μετά. Ειδικά στις περιφέρειες, στα περιφερειακά προγράμματα, δεν μιλάμε για το κράτος άστο, ούτως ή άλλως είναι χαμένο στον κόσμο του. Στις περιφέρειες όμως προβλεπόντουσαν, εγώ βλέπω μπροστά τον πίνακα, Ανατολική Μακεδονία και Θράκη, 4.471, Κεντρική Μακεδονία, 13.822. Τι λεφτά είναι αυτά? Για την εκπαίδευση, υποστήριξη και χρηματοδότηση δομών της κοινωνικής οικονομίας. Μπορεί να μιλάμε εδώ για ΚΙΝΣΕΠ, για καλό, μπορεί για συνεταιρισμούς μόνο, αλλά είναι μέσα. Δυτική Μακεδονία 2.185, Ήπειρος 2.376. Μιλάμε ότι μόνο στην Αττική προβλεπόντουσαν 28.141. Είμαι σίγουρος ότι επειδή το 2023 είναι πολύ κοντά, οι περιφερειάρχες τα κατανάλωσαν σε διάφορες ευκαιρίες που τις λένε κοινωνική οικονομία, όπως κοινωνικά παντοπολία και κάτι άλλα τέτοια που είναι κοινωνική πολιτική και όχι κοινωνική οικονομία, ή τα βάλαν στη βοήθεια για το σπίτι, τα βάλαν στους παιδικούς σταθμούς, αλλά από τα 28.141 της Αττικής δεν περίπτωσαν 2, 3, 4 εκατομμύρια να υποστηρίξει εκπαιδευτικά τις δομές της κοινωνικής οικονομίας. Απλώς εμείς κοιμόμαστε, συγγνώμη, δεν πω πολιτισμένα, εμείς καθέβδουμε, η κοινωνία των πολιτών δεν τα απέτησε και ο αντίστοιχος περιφερειάρχης, όποιος περιφερειάρχης, Κεντρικής Μακεδονίας, Υπήρου, οτιδήποτε άλλο. Ήθελα να πω ότι μόνο της Υπήρου έκανε προκήρυξη για 500.000 και το πήγε αναβολή 2 φορές, γιατί δεν είχε αρκετές αιτήσεις. Κάνανε επίσης μια προκήρυξη και στην Βόρειο Αιγαίο και δεν ξέρω, Γιάννης, ξέρω αν θα μας πει για τον Νότιο Αιγαίο. Λεφτά δεν είναι προεκλογική περίοδος. Λεφτά υπάρχουν. Είναι σε κώδικες, έγιναν μεγάλοι αγώνες για να μπουν σε κονδύλια και δεν τα αξιοποιεί κανένας. Και δεν τα ζητάμε εμείς σαν κοινωνία πολιτών. Ευχαριστώ. Γιάννη. Λοιπόν, καλό απόγευμα από μένα. Είμαι ο Γιάννης ο Φραγκούλης. Θα σας μιλήσω πολύ σύντομα και όποιος θέλει ρωτάει το οτιδήποτε. Το 1996 πρωτοβήκα στην Ομοσπονδία Δωδεκανησιακών Σωματείων. Η Ομοσπονδία είναι ένα δευτεροβάθμιο όργανο στην Αττική. Τα πρωτοβάθμια είναι οι σύλλογοι κάθε νησιού και το δευτεροβάθμιο είναι η Ομοσπονδία που έχει ένα εκπρόσωπο από κάθε σύλλογο. Εγώ λοιπόν εκπροσωπούσα τότε το νησί μου, την Κάσο. Από το 1996 μέχρι σήμερα, περίπου 26 χρόνια είμαι στην Ομοσπονδία και τα τελευταία 5 χρόνια πρόεδρος. Το 2008 έγινα διαχειριστής ταμείας του Αγροτικού Συνεταιρισμού Κάσου, του νησιού μου. Εγώ ο συνεταιρισμός να πάω 7 άτομα στα δικαστήρια για υπεξαίρεση και έκλεισε ο συνεταιρισμός και είμαστε ακόμα στα δικαστήρια λόγω κακοδιαχείρισης.
προγενεστέρων κτλ. Ό,τι αυτό σημαίνει. Το 2015 κατάφερα και έφτιαξα μία κινσέπ στο νησί, η οποία μέχρι σήμερα ασχολείται με πολλή επιτυχία με την ανακύκλωση και τώρα κάνουμε και ένα εργαστήριο για παραδοσιακά προϊόντα σε συνεργασία με το Δήμο. Γιατί έτυχε να είμαι φίλος και ομοειδεάτης του Δημάρχου από το 1992. Αλλιώς δεν θα έβλεπα φράγκο. Μάλιστα, η συνεργασία με το Δήμο ξεκίνησε πριν παραλάβει ο νυν δήμαρχος του νησιού μας, ένα χρόνο πριν, γιατί μας καλέσανε σπεσμένα να ξεκινήσουμε την ανακύκλωση, επειδή το πρωτοδικείο πήγε μέσα όλο το Δημοτικό Συμβούλιο για κακούργημα, γιατί καίγανε τα σκουπίδια σε χωματερές. Εάν δεν τους είχαν πάει λοιπόν μέσα, ακόμα δεν θα είχαμε υπογράψει σύμβαση, γιατί αυτή είναι η Ελλάδα. Τέλος πάντων, το θέμα ποιο είναι, ότι από τότε μέχρι σήμερα έχουμε κάνει βήματα, έχουμε μπει στα πράσινα νησιά της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αξιοποιήσαμε προγράμματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης στα οποία δεν παρεμβαίνει το κράτος, γιατί κάτι πράσινα ταμεία, κάτι ιδρύματα στην Ελλάδα κτλ. Εάν δεν είσαι κολλητός των βουλευτών, δεν βλέπεις δίφρακο, έτσι, στην τσέπη σου. Εκτός εξαιρετικών περιπτώσεων. Σε κάθε περίπτωση προχωράμε καλά στην ανακύκλωση, προχωράμε καλά σε ευρωπαϊκά προγράμματα. Όπως σας είπα, στήσαμε το εργαστήριο το οποίο θα είναι σε λειτουργία φέτος το καλοκαίρι για παραδοσιακά προϊόντα στο νησί. Έχουμε ένα κύκλο εργασιών πάνω από 100.000 ευρώ το χρόνο. Νομίζω ότι για ένα νησάκι σαν την Κάσο είναι αξιοπρεπέστατο ποσό. Δίνουμε εργασία σε 4 οικογένειες στο νησί και όταν γίνει και το εργαστήριο αυτής οι εργαζόμενοι θα διπλασιαστούν. Προσπαθούμε να κάνουμε πολλά. Τώρα, ως Ομοσπονδία που σας είπα προηγουμένως, εκτός από το πολιτιστικό μας έργο εδώ στην Αττική, τα τελευταία χρόνια ασχολούμαστε με τα θέματα ανεργίας και ιατροφαρμακευτικής περίθαλψης, διότι η ανέχεια που έχει οδηγήσει το κράτος τους συμπατριώτες μας, ειδικά από τα νησιά, έρχονται πολύ ξυπόλοιτοι στην Αθήνα και δεν έχουν να πάνε ούτε στο γιατρό ούτε να πάρουν τα φάρμακά τους. Τελευταία μάλιστα, να σας πω και το πιο ευχάριστο απ' όλα, προσπαθούμε να αξιοποιήσουμε την επανεγκατάσταση των απόδημων δωδεκανησίων να γυρίσουν στον τόπο τους, στα νησιά τους, να εργαστούν, να επενδύσουν, αντιστεκόμενοι έτσι στη συστηματική ερημοποίηση που προσπαθεί να γίνει αυτή την εποχή στα νησιά μας, τα οποία αφενός μεν ερημώνουν από Έλληνες πολίτες, κλείνουν οι εφορίες, τα οίκα, τα ελτά, ο ΟΤΕ, τα πάντα, ενώ σε πολλά νησιά μας έχουμε ανεξέλεγκτα μετανάστες. Μην με περάσετε για ρατσιστή, ούτε περίεργο άτομο. Είμαι χριστιανός Ορθόδοξος, αριστερών πεποιθήσεων, αλλά δεν μπαίνω σε κανένα κουτί κανενός κόμματος. Ευχαριστώ για την προσοχή σας, είμαι στη διάθεσή σας. Υπάρχει κάποια ερώτηση? Σύννεφο. Ο admin ποιος είναι? Ναι, θα κάνουμε ένα μάζεμα της συζήτησης από όλες τις τοποθετήσεις, οι οποίες ήταν αξιόλογες και δημιούργησαν ένα παζλ θεμάτων. Αυτός είναι άλλωστε ο στόχος μας, να μιλούν πολλοί για παρόμοια θέματα και να συμπληρώνει ο ένας τον άλλον. Δεν έχει νόημα να μιλάει μόνο ένας σε αυτές τις διαδικασίες. Από ό,τι φαίνεται το μήνυμα έχει περάσει και στις προηγούμενες συνεδρίες και στη χθεσινή ιδιαίτερα. Έχουμε μεγάλη συμμετοχή. Είναι άμεσα έτοιμος ένας κόσμος, γύρω στα 500 οργανώσεις στην Ελλάδα. Θα συμμετάσχει σε όλα τα σένσιον, αλλά συμμετέχει και παρακολουθεί όλες αυτές τις διεργασίες. Αυτό είναι ένα μήνυμα ότι μπορεί να υπάρξει φωνή της κοινωνίας πολιτών και να αξιοποιήσει αυτά που είναι τώρα περιστασιακά καλά παραδείγματα, όπως μας είπε και ο Αλέξανδρος, όπως μας είπε και ο Λιόλιος, όπως κάνει και ο Γιάννης ο Φραγκούλης. Έχουμε καλά παραδείγματα, αλλά πρέπει να έχουμε μια ενιαία φωνή. Αυτό είναι το μεγάλο στίχημα της κοινωνίας πολιτών
Και εδώ θα πρέπει να δούμε και το ρόλο των παραδοσιακών πολιτιστικών οργανώσεων, των ενώσεων που υπάρχουν σε κάθε περιφέρεια, που έχουν παίξει τον ιστορικό τους ρόλο ως ένα βαθμό, αλλά σήμερα που αλλάζουν και οι γενιές κάπως φθήνουν και δεν πρόκειται να αναβαθμιστούν εάν δεν υιοθετήσουν και μορφές κοινωνικής οικονομίας, να ασχοληθούν δηλαδή με καλύτερες παροχές υπηρεσίας και συνεργασίες με την τοπική αυτοδιοίκηση, γιατί η τοπική αυτοδιοίκηση τους δίνει τώρα 2, 3, 5 χιλιάρικα να κάνουν μια folklore εκδήλωση τον χρόνο, αλλά από εκεί και πέρα δεν συνεργάζεται με αυτό το πολύ σημαντικό κοινωνικό κεφάλαιο που παραδοσιακά υπάρχει στις ενώσεις. Γι' αυτό βάλαμε και το θέμα εθνικοτοπική σύλλογη, που είναι το κοινωνικό κεφάλαιο, αν θέλετε, και για συνεταιριστικές επιχειρήσεις. Μία ομοσπονδία μπορεί εύκολα να πείσει ώστε να γίνει μια ενεργειακή κοινότητα σε κάθε νησί, για παράδειγμα, επειδή μιλάμε για τα Δωδεκάνησα, ή σε κάθε δήμο μια ενεργειακή κοινότητα, μπορεί αυτή να αναλάβει την πρωτοβουλία, θα πείσει, υπάρχει κοινωνική εμπιστοσύνη. Από ότι να ξεκινήσει κάποιος από μόνος του για να πείσει. Πρέπει δηλαδή να χρησιμοποιήσουμε τις παλιές οργανώσεις με νέους στόχους. Με νέους στόχους και με εργαλεία που μας δίνει η νέα τεχνολογία. Μας δίνει φοβερά εργαλεία. Αυτό φαίνεται. Αν το εξετάσεις, το ερευνήσεις, φαίνεται ότι έχουμε πολύ καλά εργαλεία πλέον, κυρίως επικοινωνιακά, να συνενωθεί αυτό το κοινωνικό κεφάλαιο, να επικοινωνήσουν οι άνθρωποι μεταξύ τους και επίσης να υποβάλουν προτάσεις στην τοπική αυτοδιοίκηση. Θυμάμαι πριν 3 χρόνια που είμαστε στη Λάρισα, 3-4, πόσα περάσανε, Δημήτρη Λιόλιο, κάπου τόσο. Κάναμε... 3 σίγουρα, 3. Ναι. Που κάναμε το Μέντορες, όπως και τώρα δηλαδή το κάνουμε διαδικτυακά, το κάναμε στη Λάρισα με τη συμμετοχή του Δήμου και των φορέων. Νομίζω ότι συνέβαλε και στην αυτή η κουβέντα, συνέβαλε αρκετά στο να δημιουργηθεί μια συνένεση και δεν είναι τυχαίο ότι όχι μόνο ο Δήμος Λάρισσας, αλλά και άλλος Δήμος του νομού Λαρίσσης, Αγιάς, που και εκεί είχαμε κάνει σεμινάριο Μέντορες για την κοινωνική οικονομία, υιοθέτησαν και έσπρωξαν από τη δική τους πλευρά την διαδικασία για τον συνεταιρισμό αυτό. Αλλά ας μην μείνουμε εκεί. Ναι. Πες, τι ήθελε. Και δημιουργηθήκαν και μετά το σεμινάριο αυτό Μέντορες που είχατε κάνει και στην Αγιά και στη Λάρισα, δημιουργηθήκαν και αρκετές κιντσέπ με αφορμή αυτό. Άρα λοιπόν να τα λέμε αυτά, γιατί έτσι βλέπουμε πώς έχουμε αποτελεσματικότητα και σήμερα πιστεύω θα έχουμε μια μεγάλη αποτελεσματικότητα, αλλά αυτό να το πάμε πιο πέρα. Νομίζω ότι πρέπει να γίνουν περιφερειακές συσκέψεις, περιφερειακές τοπικές συσκέψεις, ώστε να ενεργοποιηθεί συγκεκριμένα όλο αυτό το δυναμικό των συλλογικοτήτων που υπάρχει. Οι πολίτες οι οποίες θέλουν να προσφέρουν εθελοντικά, γιατί εμείς στην ομάδα μας έχουμε και πολλούς εθελοντές συνταξιούχους με τεράστια εμπειρία στα πράγματα και που μπορούν να βοηθήσουν. Ένας πρώτος και καλύτερος είναι ο Δημήτρης ο Μιχαηλίδης, ο οποίος είναι περισσότερο από επαγγελματίας, κάνει όλη την επικοινωνία, τη δημοσιογραφική, για το δίκτυο συνεργατική οικονομία πλέον, πρώτα για το παρατηρητήριο ή παράλληλα για το παρατηρητήριο, και συμβάλλει. Πρώτα συνέβαλε πηγαίνοντας και γυρίζοντας όλη την Ελλάδα, τώρα συμβάλλει κάθε εβδομάδα μέσα από τις συζητήσεις και αναπαράγει και συνθέτει απόψεις που είναι ωφέλιμες και εκπαιδευτικές, κυρίως και πληροφοριακές και εκπαιδευτικές για την κοινωνική οικονομία. Άρα λοιπόν έχουμε ένα σχέδιο επικοινωνιακό, ένα σχέδιο οργανωτικό, ένα σχέδιο που μπορεί να το εφαρμόσει η κάθε τοπική αυτοδιοίκηση αν θέλει να το εφαρμόσει. Επειδή όμως δεν είμαστε αφελείς και μόνο ρομαντικοί, ξέρουμε ότι η τοπική αυτοδιοίκηση θα το εφαρμόσει όταν το ζητήσουν πολλοί. Όταν το ζητήσει, για παράδειγμα, η Ομοσπονδία Χ, που έχει μέλη και έχει δραστηριότητα, θα το συζητήσει οπωσδήποτε ο Δήμος. Έχει εξάλλου το δικαίωμα να το βάλει στο Δημοτικό Συμβούλιο. Ξέρετε, οι σύλλογοι
έχουν το δικαίωμα να βάζουν ζητήματα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Και πιο συγκεκριμένα έχουν το δικαίωμα να βάλουν, όταν έχει γίνει μια περιφερειακή σύσκεψη για την κοινωνική οικονομία, μπορούν αυτό το υλικό που έχει προκύψει να το βάλουν και στο Δημοτικό Συμβούλιο και να απαιτήσουν να γίνουν κάποιες ενέργειες, να αξιοποιηθούν κάποια ανενεργή πόροι που είναι ανεκμετάλλευτοι. Να διαφωτίσουν ενδεχομένως κάποιους μικρούς φορείς ή ΚΙΝΣΕΠ, πώς θα διεκδικήσουν και αυτοί κάτι από το Δήμο που είναι ωφέλιμο για όλους. Το win-win, το είπε ο Αλέξανδρος. Και ο Δήμος έχει να κερδίσει και η τοπική κοινωνία έχει να κερδίσει. Άρα λοιπόν χρειαζόμαστε και μια στρατηγική και επικοινωνίας για την κοινωνία πολιτών, γιατί έτσι από τα μικρά θα έρθουν και τα μεγάλα πράγματα. Εχθές συζητήσαμε γιατί δεν έχουμε αλληλοασφαλιστικά ταμεία, κοινωνικές τράπεζες, συνεταιριστικές τράπεζες στην Ελλάδα. Για να φτάσουμε σε αυτό το σημείο που έχουν άλλες ευρωπαϊκές χώρες και που διευκολύνουν τη ζωή του πολίτη, πρέπει να αξιοποιήσουμε το κοινωνικό κεφάλαιο και τουλάχιστον 500 με 1.000 οργανώσεις της κοινωνίας πολιτών σύσσωμες πρέπει να απαιτήσουν ένα νέο θεσμό ή νέους θεσμούς. Έτσι θα διευκολυνθεί και θα αξιοποιηθεί και η δραστηριότητα, παραδείγματος χάρη, του Λουκά του Μπρέχα, που κάνει αυτή τη γέφυρα με την Παγκόσμια Ομοσπονδία Συνεταιρισμών, αλλά πρέπει να βρούμε τοπικούς παράγοντες και τοπική κοινωνία που αυτά να τα υιοθετήσει και να τα εστερνιστεί. Αυτά και βέβαια και τα καλά παραδείγματα που έχουμε στη χώρα και που μπορούν να αναπτυχθούν. Επίσης μπορούν να αναπτυχθούν παραδείγματα και με τη μορφή ενός κοινωνικού franchise. Έτσι, αν έχει δηλαδή καλές πρακτικές ένας συνεταιρισμός όπως του Αλέξανδρου του Οικονόμου, θα μπορεί αυτό να γίνει και στην πόλη της Λάρισσας. Μπορεί να συνεργαστεί ο Λιόλιος με τον, παραδείγματος χάρη, ο συνεταιρισμός του με το συνεταιρισμό του Αλέξανδρου την Έδρα. Αυτό το έχουμε πει ότι είναι κοινωνικές συμπράξεις. Κοινωνικές συμπράξεις μπορούν να γίνουν σε πολλά επίπεδα, είτε τοπικές είτε υπερτοπικές, στην μεταφορά τεχνογνωσίας, αλλά και οργανοτεχνικής υποστήριξης. Με όλα αυτά μαζί, πιστεύω ότι θα κινηθεί και η τοπική αυτοδιοίκηση. Εξαρτάται από εμάς, θα έλεγα τώρα, σε σχέση με αυτούς που είναι εδώ παρόντες σήμερα, και με τον Γιάννη τον Φραγκούλη και με τον Αλέξανδρο τον Οικονόμου, να κάνουμε αυτές τις θεματικές περιφερειακές σκέψεις για να γίνει περιφερειακός σχεδιασμός. Αυτός να περάσει και μέσα σε προγράμματα, να αξιοποιήσουμε και αυτές τις δυνατότητες που υπάρχουν μέσα από απευθείας ευρωπαϊκά προγράμματα, όπως είπε ο Δημοσθένης ο Παπακοσταντίνου. Έχουμε δηλαδή εργαλεία, αλλά πρέπει να συνεργαστούμε. Δεν μπορεί κάποιος να τα κάνει όλα από μόνος του. Θέλει συνέργειες που μερικές φορές τα προγράμματα αυτά καθ' αυτά απαιτούν συνέργειες και μάλιστα μερικές φορές πολύπλοκες συνέργειες. Δηλαδή θέλουν 5-6 από διαφορετικούς χώρους εταίρους. Τα ευρωπαϊκά προγράμματα. Μπορούμε όμως να το διεκδικήσουμε αυτό από τη στιγμή που έχουμε μια τέτοια συνεργασία, μια τέτοια επικοινωνία, που όλο αυτό, όπως το οριοθέτησε και ο Μιχαηλίδης εχθές, θα καταλήξει σε ένα συνέδριο και σε μια έκθεση για την κοινωνική οικονομία που θα είναι το απάβγασμα όλων αυτών των σκέψεων και προτάσεων που διατυπώθηκαν και που διατυπώνονται σε αυτό το τριήμερο σεμινάριο. Δεν θα μείνουμε στο τριήμερο σεμινάριο, θα έχουμε κάθε μήνα μια μεγάλη σύσκεψη για ένα ξεχωριστό θέμα και 14 Ιουνίου είπαμε, Δημήτρη. Ιουνίου, ναι, Ιουνίου. 14 Ιουνίου θα έχουμε συνέδριο.
Πώς το είπαμε αυτό, πώς το ονόμασες? Ούτε θυμάμαι τώρα. Ναι. Θα έχουμε μια συνολική συζήτηση για όλα αυτά τα θέματα και πιστεύω να είναι και πιο όριμο το κλίμα και να διεκδικήσουμε, γιατί αυτή τη φορά δεν διεκδικήσαμε τη συμμετοχή της τοπικής αυτοδιοίκησης. Όποιος ήθελε ερχόταν, δεν καλέσαμε κανέναν προσωπικά. Άρα αυτό ήταν διαφορετικό, δηλαδή το σεμινάριο ήταν για αυτούς που είναι δρόντες στο χώρο. Τότε μπορεί να γίνει μια μεγαλύτερη κινητοποίηση. Ήθελε να πει κάτι ένας admin. Να το πει. Σήκωσε το χέρι του. Admin πώς σε λένε? Δεν πάτησες το κουμπί. Το κουμπί. Ακούγουμε. Ναι. Ακούγεσαι τώρα. Ναι, πώς σε λένε? Εγώ είμαι ο Αλκιβιάδης Γεωργούδης από το Βόλο. Έχουμε μια κινσέπ η οποία έχει έδρα στη Ζαγορά στο Πήλιο, αλλά δραστηριότητα έχουμε στο Βόλο περισσότερο. Η ανακύκλωση είναι το πρώτο μέλημά μας που ξεκινήσαμε να κάνουμε με εθελοντισμό και μεράκι. Δεν βρήκαμε καμία συμπαράσταση από το Δήμο και της Ζαγοράς αλλά και του Βόλου. Δήμο Μορσίου της Ζαγοράς που της Χρυσού. Έχουμε κάνει μια ταβέρνα στο Βόλο, η οποία αυτή μας βοηθάει και μπορούν και επιβιώνουμε, γιατί δουλεύουμε 5 άνθρωποι. Και όσες φορές και να πήγαμε να κάνουμε μια επαφή με κάποιους δήμους του Νοτίου, Πηλίου, Ανατολικού και του Βόλου, βρήκαμε την πόρτα κλειστή. Αν δεν μπορώ να πω ότι φάγαμε στη μούρη, δηλαδή, εκφρασία. Και όταν τους λέμε ότι είμαστε προσέγγιοι, προσπαθούμε για την ανακύκλωση να κάνουμε κάποια πράγματα και τον τουρισμό τώρα έχουμε βάλει στο πρόγραμμα. Εναλλακτικό τουρισμό όπως θρησκευτικό, αγροτικό και θεραπευτικό με άλογα. Έχουμε συνεργάτες που μπορούμε να το κάνουμε. Μας λείπει το κεφάλαιο κίνησης, να το πούμε έτσι, για να μπορέσουμε να δραστηριοποιηθούμε. Τώρα με την ταβέρνα που έχουμε κλείσει λόγω της εστίασης που είναι του COVID, επιβιώνουμε με αυτά τα λίγα χρήματα που μας δίνουν από το κράτος. Τώρα το μέλη μας ποιο είναι, ότι έχει βγει μια νομοθεσία του 2018, τον Ιούλιο αν θυμάμαι καλά, που λέει ότι παραχωρούνται σε κινσέπ τα κινητή και κίνητη περιουσία των Δήμων. Ναι. Οι Δήμοι αυτό πέραν δεν το ξέρουν βέβαια ή δεν θέλουν να το ξέρουν. Όταν τους κάνουμε εισήγηση σε αυτό το κομμάτι, μας λένε όχι, θα το εκμεταλλευτούμε εμείς, αόριστα. Πάνω σε αυτό το κομμάτι, μήπως μπορούμε να κάνουμε κάτι και να μπορέσουμε όλες οι κινησέπ ανά την Ελλάδα. Αλκιβιάδη μου, ο νόμος δίνει τη δυνατότητα, δεν το επιβάλλει. Ναι, εάν δεν το καταφέρετε να πείστε τον δήμαρχό σας, είστε για τα μπάζα. Πείστε τον. Έχει το νομοθετικό πλαίσιο, μην τα μπερδεύετε το ένα με το άλλο. Συνεχίστε όμως, συγγνώμη. Ναι, να το πείσουμε τι, άμα δεν θέλει. Άμα δεν θέλει, δεν θέλει. Κοίταξε, αυτό είναι, Δημήτρη, η διαφορά το να παλεύει μόνη της μία οργάνωση από την να παλεύει συλλογικά με άλλες οργανώσεις, με άλλους φορείς. Και είπα προηγουμένως που μίλησε ο Δημήτρης ο Λιόλιος, ότι τώρα είναι καιρό στη Λάρισα να ξανακάνουν μία διάσκεψη οι τοπικοί παράγοντες της Θεσσαλίας, γιατί έχουμε αρκετούς που παίρνουν εμάς, αλλά το θέμα είναι ότι δεν είναι το κέντρο που θα λύσει τα προβλήματα όλα. Πρέπει μεταξύ τους τα Τρίκαλα, ο Βόλος και η Λάρισα, όσες οργανώσεις υπάρχουν, να κάνουν μια διάσκεψη, να είμαστε κι εμείς ως εισηγητές και να πούμε τις απόψεις μας, ώστε να δημιουργηθεί ένα οστικό κύμα που θα επιδράσει στην περιφέρεια καταρχήν, αλλά και στους Δήμους. Και αν ένας Δήμος δεν θέλει, υπάρχει περιφέρεια, υπάρχει κάτι άλλο. Υπάρχει η άλλη, ένας φορέας κοινοφελής. Υπάρχει ένα ίδρυμα. Δηλαδή να αναζητηθούν όλοι οι τρόποι, μπορεί να ενισχυθεί μια τοπική πρωτοβουλία, όπως λέει ο φίλος μας τώρα, αλλά εγώ θεωρώ απαραίτητη προϋπόθεση ότι είναι καιρός να γίνει στη Θεσσαλία μια σύσκεψη με τους Θεσσαλούς. 10, δεν πειράζει, 15. Εμείς όταν είχαμε πάει στην Αγιά, μόνο εκεί είχαμε δει 5-6 φορείς που συμμετείχαν, αλλά συμμετείχαν και από άλλους δήμους τριγύρω. Στο Δήμο Αγιάς έγινε το πρώτο μέντορες για την κοινωνική οικονομία, έγινε στο Δήμο Αγιάς. Και βέβαια, τουλάχιστον ο Δήμος είναι θετικός εκεί
για τέτοιες πρωτοβουλίες και έχει ενισχύσει τοπικά κάποιες ΚΙΝΣΕΠ, ο Δήμος, στο Δήμο Αγιάς. Αν γίνει μια πανθεσσαλική τέτοια συζήτηση, ενδεχομένως ο ένας θα επηρεάσει στον άλλον. Και τότε θα δημιουργήσουμε το κατάλληλο κλίμα. Το κατάλληλο κλίμα δημιουργείται μέσα από την ενότητα και από τη συλλογικότητα. Έχει μεγάλη σημασία η ενότητα και η συλλογικότητα. Αυτό είναι, ας μου επιτρέψετε, μια πολιτική διαδικασία επί της ουσίας. Πολιτική διαδικασία σε επίπεδο κοινωνίας πολιτών. Και η κοινωνία πολιτών πρέπει να έχει μια συνεργατική αντίληψη και όχι μόνο μια στενά τοπικιστική. Γιατί δεν πρόκειται να λύσει όλα τα προβλήματα τοπικιστικά. Επομένως, ας δούμε και τη μεγάλη εικόνα, γι' αυτό κάνουμε αυτές τις συζητήσεις, να δούμε τη μεγάλη εικόνα από πού μπορούν να βοηθηθούν οι τοπικές πρωτοβουλίες. Η Θεσσαλία έχει παράδοση. Έχει παράδοση στο συνεργατικό, συνεταιριστικό. Εκείνο που λείπει τώρα είναι πρωτοβουλίες σε επίπεδο τοπικής αυτοδιοίκησης και κοινωνίας πολιτών. Ισχυρή κοινωνία πολιτών μπορεί να αλλάξει τα δεδομένα. Να προσθέσω κάτι και να μην σας κουράζω και περισσότερο. Ξεκίνησα με πρωτοβουλία από ένα γνωστό μάθημα και φίλο, το Λουκά τον Γεωργίου από την Πάτα, να ξανακάνουμε πάλι την Ένωση Θεσσαλίας, της ΚΙΝΣΕΠ. Βρήκα απόκριση από 2 άτομα από την Λάρισα και τους ευχαριστώ και είναι... Με το Λουκά μίλησες, εντάξει, ξέρω. Με το Λουκά, ναι. Τώρα ξεκινήσαμε και με τη Λάρισα, έχουμε κάνει ήδη επαφές με ΚΙΝΣΕΠ. Ανταπόκριση από πολλές ΚΙΝΣΕΠ δυστυχώς δεν έχουμε βρει. Έχουμε κάνει μια 25 αυτή τη στιγμή, είναι 20 από το Βόλο και 5 από τη Λάρισα. Και έχουμε στείλει και σε όλους μια επιστολή, έφυγε προχθές, θα στείλει η Μιμία από τη Λάρισα, μαζί με τον Αντώνη, τον Ευαγγέλη. Και στις 9 Μαΐου έχουμε μια δικτυακή σύσκεψη για να βγάλουμε τις αποφάσεις για την κατάσταση του καταστατικού. Εκεί είναι καλά να ενωθούμε όλοι, και Βόλος, Τρίκαλα, Λάρισα, για να κάνουμε αυτή την ένωση, να προχωρήσουμε όλοι μαζί. Αλκιβιάδη μου, συγγνώμη λιγάκι. Με τον Δημήτρη τον Λιόλιο μιλήσατε? Όχι, εγώ δεν έχω μιλήσει προσωπικά. Τι είναι, μυστικό το κρατάτε? Όχι, και τι έχω καταλάβει, δεν μιλήσαμε. Πλάκα κάνετε. Εγώ σας έδωσα το τηλέφωνο και στους δύο να επικοινωνήσετε μεταξύ. Γιατί δεν έχετε επικοινωνήσει? Την είδα τι Ποιος, εγώ να απαντήσω? Ναι, και στους δύο έδωσα το τηλέφωνο του ενός στον άλλον για να επικοινωνήσετε και να τα βρείτε μεταξύ σας και να κάνετε κοινές ενέργειες. Εγώ δεν το ξέρω το τηλέφωνο. Αλλά η Μιμή και ο Αντώνης λογικά το ξέρουν και μπορεί να έχουν επικοινωνήσει τα παιδιά μαζί. Εγώ δεν το ξέρω τον κύριο Δημήτρη. Έχω ακούσει για το όνομά. Δεν έχουμε επικοινωνήσει, αλλά έχω δει την επιστολή στο email, νομίζω. Χθες να έρθατε. Με mail, ναι. Ναι. Οπότε είναι ευκαιρία τώρα να συμπράξουμε όλοι μαζί να κινηθούμε ομαδικά. Τελικά η συνάντησή μας σήμερα το Σάββατο δίνει την ευκαιρία στους τοπικούς φορείς μεταξύ Λάρισσας και Βόλου να επικοινωνήσουν. Είναι επιτυχία και αυτή. Πάντως εγώ θα ήθελα ότι δεν επικοινωνήσατε και εκεί τοπικά με τον Κώστα το Σκριάβα που έχει ένα ολόκληρο δίκτυο εκεί στη Θεσσαλία και πιθανόν να μπορούσε, εάν μπορείτε να συνεννοηθείτε, να βρείτε κοινό παρονομαστή για να επιδράσετε στον Δήμαρχο τον αντίστοιχο ή στις δημοτικές αρχές. Έτσι, δεν είναι από τις πιο έξυπνες κινήσεις. Αξίζει τον κόπο όταν είμαστε κάτι της κοινωνίας, να είμαστε της κοινωνίας, να μην είμαστε επιχειρήσεις. Μόνο οι εταιρείες είναι ιδιωτικές και ο καθένας κάνει business ατομικές. Εμείς είμαστε ανοιχτοί. Εδώ σήμερα όποιος έχει τον σύνδεσμο μπαίνει και μιλάει και λέει ό,τι θέλει. Λοιπόν, ανοιχτείτε παιδιά όλοι. Αλλιώς δεν κάνουμε κοινωνική οικονομία, κάνουμε κρυπτοbusiness, κρυπτοσυγκαλυμμένες ΕΠΕ. Λοιπόν, ανοιχτείτε. Όταν θέλετε, όλη η κοινωνία μαζί μπορεί να το κάνει. Βρέστε και τους βολιώτες που είναι στη Γερμανία. Πλάκα κάνω. Ενώ στους εθνικοτοπικούς συλλόγους. Βρέστε όλους. Μόνον έτσι θα μπορέσετε να επιδράσετε εάν έχετε σωστές προτάσεις για τον Δήμο σας και την κοινωνία σας. Θα έλεγα εγώ με βάση αυτά τα τελευταία, μην ξεκινάτε κάνοντας μία συνδικαλιστική ένωση μόνο. Ξεκινήστε να μιλάτε μεταξύ σας. Διότι όταν πάτε αυτό που γίνεται και που έχει γίνει τα τελευταία 2 χρόνια και συμβάλαμε και εμείς στην αρχή, είναι να γίνονται ενώσεις
καταστατικά, αλλά οι άνθρωποι μεταξύ τους δεν συνεργάζονται. Τότε τι θέλεις στην Ένωση? Τι θέλεις μόνο συνδικαλιστική να πιέσει? Μα τι να πιέσει όταν είναι η τελευταία τρύπα της φλογέρας, ας πούμε, πανελλαδικά? Τίποτα. Συζητήστε μαζί σας, βρέστε συνέργειες, απαιτήστε από το Δήμο χώρους, απαιτήστε πόρους που είναι ανενεργοί και κατόπιν κάνετε και τις οποιασδήποτε νομικές μορφές. Καταρχήν όμως πρέπει να γίνεται αυτό. Η συνάντηση, η ανταλλαγή απόψεων, οι συνέργειες, οι συμπράξεις, εκεί που μπορούν να γίνουν συμπράξεις, και μετά ο συνδικαλισμός. Όχι πρώτα ο συνδικαλισμός χωρίς να έχουμε οικονομία. Όταν έχουμε οικονομία έχουμε λυμμένο το πρόβλημα της απασχόλησης, κάνουμε συνδικαλισμό, όχι ανάποδα. Τώρα πάει να γίνει κάτι ανάποδα. Δηλαδή οι Κινσέπ το έχουν δει λάθος το θέμα. Και μου δίνεται ευκαιρία να το πω. Έχουν δει πολύ λάθος την όλη ιστορία. Πρώτα πάνε να κάνουν συνδικαλισμό και μετά κάνουν... δηλαδή υπάρχει Κινσέπ που δεν έχει 1 ευρώ το χρόνο τζίρο και θέλει να κάνει συνδικαλισμό. Πρέπει να κάνει κάτι, να παράγει, μια υπηρεσία να προσφέρει και μετά να ενδιαφέρεται για να συνδικαλιστεί. Γι' αυτό και δεν τις λαμβάνει κανένας υπόψη, ούτε σε υπουργεία, ούτε σε τοπική αυτοδιοίκηση. Όταν σου λέει και τι έχεις κάνει μέχρι τώρα και λες τίποτα, πώς να σε λάβει υπόψη? Έτσι, να αντιστρέψουμε λίγο τα πράγματα στη λογική τους βάση. Εμείς μιλάμε για κύκλο εργασιών τώρα. Και εμείς κάναμε ένα κύκλο εργασιών 70-80 χιλιάρικα το χρόνο. Και ο κύριος Λιόλιος που ό,τι άκουσε κάνει μια σοβαρή δουλειά. Και με αυτούς που μιλάμε έχουν θέμα. Ακριβώς, αλλά υπάρχουν και πολλοί άλλοι που δεν κάνουν τίποτα και θέλουν να καπελώσουν και να γίνουν αρχηγοί αυτών που κάνουν. Αυτή είναι η αρρώστια του χώρου. Εντάξει, νομίζω θα προχωρήσουμε. Και μια που είμαστε στο θέμα, Γιάννη, το ξέρεις ότι την Τετάρτη στις 7 Τετάρτου θα γίνει συνάντηση με αντικείμενο την νέα ελληνική διασπορά? Γιάννη Φραγκούλη. Όχι, δεν το ξέρω αυτό. Λοιπόν, η διανέωσης, προσέξτε γιατί το λέω, δεν το λέω για διάφορες συζήτησεις, η διανέωσης, η οποία είναι ένα πολύ ισχυρό think tank και μαζεύει λεφτά από πολλές πλευρές, έχει κάνει μελέτη με ένα πανεπιστήμιο της Οξφόρδης με θέμα τη νέα ελληνική διασπορά. Σταματάω εδώ, θα τα πούμε τα άλλα εκτός. Το σημαντικό ποιο είναι? Ότι πλέον αντιλήφθηκαν ότι οι εθνικοτοπικοί σύλλογοι που βρίσκονται εκτός τόπου, εκτός Δήμου Βόλου, ας πούμε θα λέγαμε για τον Αλκιβιάδη, εκτός Δήμου Λαρίσσας θα λέγαμε για τον Δημήτρη, εκτός Ερημάνθου ή εκτός Πεντέλης θα λέγαμε για τον Δημοσθένη, αποτελούν μια ισχυρή δύναμη της κοινωνίας των πολιτών και αποτελούν επίσης πολύ ισχυρό μοχλό και σε βοήθεια και σε αλληλοενημέρωση αλλά και σε υποστήριξη. Λοιπόν, δραστηριοποιούνται όλοι για τους εθνικοτοπικούς συλλόγους και αξίζει τον κόπο να το δείτε σαν παράγοντα μέσα στις δικές μας δομές της κοινωνίας των πολιτών, αλλά και μέσα πώς μπορεί να υποστηριχθεί η κοινωνική οικονομία μέσα από τους εθνικοτοπικούς συλλόγους. Το πιάσε, Γιάννη? Ωραία. Ποιος το οργανώνει, είπαμε? Η διανέωση, Θα σου στείλω μετά τα στοιχεία. Εντάξει. Δεν την ξέρεις τη διανέωση? Όχι. Όταν θέλει κάτι να κάνει η κυβέρνηση, πρώτα το μελετάει η διανέωση, κάνει μια ημερίδα και μετά μας το ανακοινώνει η κυβέρνηση. Κάποιος άλλος έχει να προσθέσει κάτι, να κάνει κάποια ερώτηση? Εμείς από το Βόλο ότι μπορούμε να βοηθήσουμε και να είμαστε και να κάνουμε και εισηγήσεις από εδώ, είμαστε ανοιχτοί να συζητάμε και να κάνουμε πράγματα. Είμαστε μια ομάδα γύρω στους 20 Κινσέπ περίπου, είμαστε ενεργοί. Ωραία. Το θέμα είναι ότι εκτός από σένα πρέπει να εμφανιστούν και οι υπόλοιποι. Σίγουρα. Και επίσης να συνεργαστούν με όλους όσους είναι χωρίς διακρίσεις. Αυτή δεν είναι δική μας, είναι δική μας, δεν είναι δική μας. Χωρίς διακρίσεις με όλο το χώρο της Θεσσαλίας. Καταρχήν. Έτσι. Τότε θα πετύχει. Πρέπει να πάμε στην ολότητα. Και όχι να κατακαιρματίζουμε τις δυνάμεις, στο τέλος δεν κάνουμε τίποτα. Δεν κάνουμε τίποτα θεσμικά εννοώ. Θεσμικά, γιατί το κενό μας είναι θεσμικό. Το ότι η πολιτεία μας έχει γράψει
είναι ότι δεν έχουμε θεσμούς και δεν μπορούμε να πιέσουμε. Αν είχαμε θεσμούς δεν θα μας είχε στην απέξω. Γιατί όσοι έχουν καταφέρει και έχουν κάνει μια ενότητα, όλες οι ομοσπονδίες, οι μεγάλες, οι κλαδικές, οι εργατικές, εργοδοτών, εργαζομένων, χρηματοδοτούνται πλουσιοπάροχα για να κάνουν μόνο και μόνο την επικοινωνία τους. Το μίνιμουμ είναι 800.000 το χρόνο κάθε ομοσπονδία. Άλλες παίρνουν 3 και 4 και 5 εκατομμύρια το χρόνο για να συντηρούν το μηχανισμό τους. Έτσι, αυτά τα στοιχεία υπάρχουν. Μόνο ο χώρος της κοινωνίας πολιτών είναι εντελώς απ' έξω και εντελώς έξω από την ΟΚΕ, την Οικονομική Κοινωνική Επιτροπή, και δεν συμμετέχει ούτε στην Ευρωπαϊκή Ένωση πουθενά. Και αυτό είναι φαινόμενο της Ελλάδας. Δεν υπάρχει άλλη χώρα που η κοινωνία πολιτών και η κοινωνική οικονομία είναι τελείως απ' έξω. Τέλος, λοιπόν, να προχωρήσουμε. Υπάρχουν παραδείγματα. Επειδή προηγουμένως μια κυρία με ρωτούσε για την έδρα, ο φίλος ο Αλέξανδρος έδωσε τα στοιχεία στο chat, όποιος θέλει να επικοινωνήσει με την έδρα. Αυτό που θέλαμε να πούμε, ότι η έδρα δεν έκανε κάνει μία δομή. Έχει γύρω στις 20 δομές στην περιοχή της Αττικής. Ξεχωριστές. Είναι συνεταιρισμός. Μην ξεχνάμε ότι ο Αλέξανδρος είναι από το Πήλιο, έτσι. Ναι. Είναι καταγωγή από το Πήλιο και ενδιαφέρεται και έχει και μια οργάνωση στο Βόλο. Αν είναι εδώ και μας ακούει, Αλέξανδρε. Ναι. Νομίζω ότι σας έχω φέρει σε επαφή. Ο Αλέξανδρος μπορεί να κάνει και συνέργειες με τοπικές οργανώσεις σε αυτά που ήδη αναπτύσσει. Ωραία. Φροντίστε λοιπόν να αξιοποιήσετε αυτές τις συνέργειες. Οι συμπράξεις είναι η λύση. Οι μεγαλύτερες ενότητες από μια μικρή επιχείρηση. Να πω και κάτι άλλο. Εμείς κάναμε τώρα τη σύμβαση με την ανταποδοτική ανακύκλωση και έχουμε όλες οι δήμοι να κλείσουν την ανταποδοτική ανακύκλωση, να κάνουν σε συμβάσεις, γιατί δεν είναι σε όλη την Ελλάδα, εκτός από την Αττική, από ό,τι ξέρω. Θα πρέπει να κάνουν πρώτα προτάσεις στη ΣΚΙΝΣΕΠ για να είναι οι μαζευτές από τις ανακύκλωσης αυτό, από ό,τι μας είπαν. Οπότε είναι μια καλή κίνηση αυτή που έχουν κάνει ένα βήμα, ας πούμε, προς τη βοήθεια των ΣΚΙΝΣΕΠ. Δεν ξέρω αν το γνωρίζετε. Ναι. Τα σπιτάκια αυτά που είναι. Ωραία. Κύριε Τακτικέ. Ναι. Καλησπέρα. Είμαι ο Λεωνίδας ο Μαυρουδής από Αίγυο. Ναι. Είχαμε μιλήσει και χτες. Απλώς μια ερώτηση μπορούσα να κάνω. Βέβαια. Αυτό θέλω. Καταρχάς, να σας συγχαρώ για την όλη διοργάνωση και είναι η πρώτη φορά που παρακολουθώ, παρόλο ότι είμαι γενικός διαχειριστής της μιας ΑΜΚ εδώ στο Αίγυο από το 1998 και μαθαίνω καινούργια πράγματα, πολλά πράγματα που δυστυχώς δεν είχα κάνει προσπάθεια να προσεγγίσω. Ήθελα να ρωτήσω το εξής πράγμα. Κατά πόσο έχουν γίνει ενέργειες ή κατά πόσο θεωρείται εφικτό το να βγαίνουν οι προσκλήσεις που βγαίνουν στα πλαίσια του ΕΣΠΑ ή των ευρωπαϊκών προγραμμάτων να περιλαμβάνουν μέσα, εκτός από δήμους και περιφέρειες, να περιλαμβάνουν και είτε αστικές, γενικά εταιρείες κοινωνικής οικονομίας, ΚΙΝΣΕΠ, ΑΜΚΕ. Σωστά. Είχαμε κάνει αλλεπάλληλες προτάσεις στην προηγούμενη κυβέρνηση και για τον αγροτικό χώρο και για τους δήμους και για την εργασία. Καταρχήν αυτό που ζητήσαμε και φέτος, τώρα πρόσφατα, είναι να δοθούν 1 ως 2 εργαζόμενοι σε κάθε κοινωνική επιχείρηση. Μη κερδοσκοπική επιχείρηση, ώστε είτε τη γραμματεία της, είτε τις βασικές της λειτουργίες να μπορεί να τις εξυπηρετήσει, που σήμερα δεν μπορεί, ακόμα και στις ενώσεις συλλόγων, όπως είναι ο Γιάννης ο Φραγκούλης. Αυτό το έχουμε ζητήσει. Κάποια πράγματα σε νομικό επίπεδο επιδράσαμε λίγο, αλλά στο ουσιαστικό επίπεδο των πόρων δεν επιδράσαμε καθόλου. Γιατί δεν επιδράσαμε, να το εξηγήσω, γιατί δεν επιδράσαμε.
Διότι υπήρχε μία λογική, κατ' εμένα πελατειακή, ότι όποιοι πόροι θα βγουν πρέπει να πάνε στους δικούς μας. Να μην πάνε, δεν υπάρχουν λεφτά για όλους. Τα λεφτά πρέπει να τα πάρουν αυτοί που είναι κοντά στην εξουσία. Αυτή η λογική είναι παλιά λογική, είναι η πελατειακή λογική. Με αποτέλεσμα αυτοί οι πόροι που είπε ο Μιχαηλίδης προηγουμένως των περιφερειών να μην ανακοινωθούν, γιατί πρώτα ήθελαν να φτιάξουν το τοπίο. Έκαναν συναντήσεις σε όλη την Ελλάδα για να δουν ποιοι είναι δικοί τους και να φτιάξουν ένα πρόγραμμα με βάση τους δικούς τους. Επειδή δεν είχαν πολλούς σε επίπεδο άλλων μη κερδοσκοπικών οργανώσεων, έφτιαξαν ένα καινούριο νόμο, αυτόν τον ΚΙΝΣΕΠ, στα μέτρα που νόμιζαν ότι θα το ελέγξουν. Αλλά και αυτό δεν μπόρεσαν να το ελέγξουν. Δηλαδή δεν υπήρχε μια στρατηγική πολιτική με όρους κοινωνίας, αλλά με όρους εξυπηρέτησης κομματικών μελών. Αυτό ήταν το απόλυτο φιάσκο. Ελάχιστες περιπτώσεις γίνανε εκεί που πραγματικά, όπως η περίπτωση του Λιόλιου στη Λάρισα, που η τοπική αυτοδιοίκηση έκανε το βήμα και συνεργάστηκε με τοπικούς φορείς. Δεν εννοώ αυτής της μορφής της συνεργασίας. Εννοώ στις προσκλήσεις που βγαίνουν. Παρεμβήκαμε στις προσκλήσεις, στη διαβούλευση. Αν μπεις και στις παλιές διαβουλεύσεις, θα δεις τις προτάσεις του Πανελλήνιου Παρατηρητηρίου. Έχουμε κάνει προτάσεις συγκεκριμένες, υπομνήματα. Πώς αλλιώς να το πούμε. Και παράδειγμα, γιατί έχει βγει μια πρόσκληση από το Υπουργείο Ανάπτυξης μέσω της διαχειριστικής αρχής του ΙΜΕΠΕΡΑ. Έχει βγει πρόσκληση που καλεί ΆΜΚΕ από τον Ιούλιο του 2020. Και λέω, σε αυτό το πλαίσιο, μήπως μπορούσε να γίνει. Ναι, όχι να γίνει ένα πρόγραμμα, αλλά σε κάθε πρόγραμμα. Για ποιο πράγμα της καλεί? Καλεί να καταθέσουν προτάσεις προκειμένου να αξιοποιήσουν κάποια κτίρια. Αν έχουν κάποια πρόταση που έχουν κάποιο... Ναι, αυτό δεν υπάρχουν ακόμα εφαρμοστικοί νόμοι. Πώς δεν... Εμείς καταθέσαμε πρόταση στην Αθήνα. Η σύμπραξη αυτή της ΠΕΣΚΟ κατέθεσε πρόταση επί ΣΥΡΙΖΑ σε κάποια κτίρια. Αυτή η προκήρυξη δεν βγήκε ποτέ. Δεν υλοποιήθηκε ποτέ. Έγινε η πρόσκληση, κατατεθήκανε προτάσεις, μας είπανε ναι θα αυτό και δεν έγινε. Έμεινε στο χρονοτούλαπο. Κοιτάξτε, η δυσκολία είναι ότι οι ΆΜΚΕ δεν έχουν διαχειριστική επάρκεια για να διαχειριστούν. Αυτό είναι το λιγότερο. Αυτό το αποκτάς. Μια προγραμματική σύμβαση με ένα φορέα που έχει διαχειριστική επάρκεια και λύνεται το θέμα. Αυτό που δεν λύνεται είναι οι πόροι. Αυτό πρέπει να καταλάβουμε. Ποια είναι Ξέρετε, χρόνια τώρα, πολλοί από τις οργανώσεις αυτές και ιδιαίτερα από τις ΚΙΝΣΕΠ μιλάνε για το νόμο, είναι καλός εκείνο το άλλο. Δεν είναι μόνο νόμος. Γιατί αυτοί που θέλουν να κάνουν ένα συνεταιρισμό θα βρουν τρόπο να τον κάνουν, όπως τον έκανε η Θεσσαλονίκη το Βίοσκοπ, που το έκανε με τον παλιό νόμο 1667 του 86, που είναι και ο καλύτερος νόμος για τους συνεταιρισμούς. Ισχύει ακόμα και αυτός ο νόμος σήμερα. Και να μην μας αρέσει ένας νόμος, υπάρχει ο άλλος. 6 νόμοι υπάρχουν σχετικοί. Υπάρχουν άλλοι νόμοι για τις ΚΙΣΠΕ, άλλοι για τις ΚΙΝΣΕΠ, άλλοι για τους συνεταιρισμούς γενικά, άλλοι για τους αγροτικούς συνεταιρισμούς. Πολυνομία έχουμε, όχι έλλειψη νόμων. Έτσι, να είμαστε ξεκάθαροι σε αυτό. Αυτό που δεν έχουμε είναι πολιτική για την κοινωνική οικονομία, πολιτική για την κοινωνία πολιτών. Αυτό δεν το έχουμε στην Ελλάδα και είναι μοναδική στην Ευρώπη που δεν το έχει. Είναι η μοναδική χώρα που κλέβει τους πόρους από την κοινωνία πολιτών και τους δίνει στο κράτος. Τους δίνει εκεί που θέλει. Και επειδή έτυχε και αυτή η δεκαετία, ας πούμε, της κρίσης, το βρήκανε σαν αιτιολογία, ξέρετε, πρέπει να κάνουμε κάτι για τους Δήμους, να τους δώσουμε εργαζόμενους κτλ. Και έτσι αυτή η βοήθεια που λογικά από την Ευρωπαϊκή Ένωση και από το Ευρωπαϊκό Κοινωνικό Ταμείο έπρεπε να πάει στους μη κερδοσκοπικούς φορείς, πήγε στους Δήμους. Βασίλη, και σε άλλες κατευθύνσεις. Βασίλη, έχει δίκιο ο κύριος από το Αίγυο. Επειδή έχω άμ και το ξέρεις,
Λοιπόν, η ΆΜΚΕ μέχρι στιγμής στις περισσότερες προτάσεις, στα περισσότερα call που γίνονται, δεν αντιμετωπίζονται σαν εταιρείες. Και βλέπεις ότι οι ΆΜΚΕ εξαιρούνται από μια σειρά επενδυτικά προγράμματα που βγαίνουν. Σου λέει να έχεις μορφή ΟΕ, να έχεις μορφή ΕΕ, να έχεις μορφή ατομικής επιχείρησης. Οι ΆΜΚΕ δεν συμπεριλαμβάνονται. Το ίδιο ισχύει και με τις τράπεζες. Θυμάμαι όταν πήραμε τα προγράμματα του EA Grant, που έπρεπε να έχουμε προκαταβολή 30-40 χιλιάδες ευρώ. Πάω στην Πειραιώς και μου λέει τι μορφή έχεις όταν τους φέρνω 200.000 και 300.000 το χρόνο. Λέω ΆΜΚΕ, θέλω να μου δώσετε 30.000 κεφάλαιο κίνησης για να μπορέσω να κινηθώ. Α, όχι, λέει, οι ΆΜΚΕ δεν συμπεριλαμβάνονται. Δηλαδή, οι ΆΜΚΕ έχουν συνδυαστεί πολλές φορές με τους απλούς συλλόγους, ενώ είναι ΆΜΚΕ που κάνουν οικονομική δραστηριότητα. Οι περισσότερες κάνουν οικονομική. Αν δεν κάνει οικονομική δραστηριότητα και είναι μόνο χορηγίες μελών, οκ. Αλλά όταν έχει οικονομική δραστηριότητα, δηλαδή σε πάρα πολλά call που γίνονται, οι ΆΜΚΕ εξαιρούνται. Αύριο το μεσημέρι εγώ θα έχω στις 2 η ώρα που αρχίζει το τμήμα αυτό του φόρουμ, θα κάνω μια παρουσίαση της δικιά μας ΆΜΚΕ, πώς κατέθεσε μια πρόταση σε αυτό είμαστε στο στάδιο της αξιολόγησης, κατέθεσε μια πρόταση σε αυτό που σας είπα προηγουμένως, στην πρόσκληση του ημεπερά. Είχαμε βέβαια την τύχη να έχουμε μια ομάδα που δούλεψε πάρα πολύ εθελοντικά, 8 μήνες για να φτιάξει μελέτες, τεύχη δημοπράτησης, όλα αυτά. Και είχαμε και την τύχη να βρούμε και φορέα που έχει διαχειριστική επάρκεια να κάνουμε προγραμματική σύμβαση. Σε αυτό το πλαίσιο μιλάω, κύριε Τακτικέ, μιλάω δηλαδή στο να μπορεί όχι να φτιάξουν ένα πρόγραμμα για όλους τους κοινωνικούς φορείς της ΆΜΚΕ ή της ΚΙΝΣΕΠ. Μιλάω για κάθε πρόταση να έχει δικαίωμα κάποια ΆΜΚΕ, που βέβαια θα πρέπει να έχει και τον τρόπο να φτάσει μέχρι την κατάθεση της πρότασης. Σας κατάλαβα πολύ καλά τι λέτε. Ομοιοπαθής είναι. Τι αντικείμενο έχετε? Εμείς θέλουμε να έχουμε καταθέσει την πρόταση να αξιοποιήσουμε τον παλιό σιδηροδρομικό σταθμό του Αιγείου, φτιάχνοντας ένα σταθμό φιλοξενίας νέων που απευθύνεται κυρίως στις σχολικές εκδρομές και θα έχει αντικείμενο κυρίως γύρω από το σχολικό εκφοβισμό, το bullying, θα έχει ξενώνα φιλοξενίας μέσα σε βαγόνια. Είναι ένα project που το παλεύουμε 5 χρόνια, δεν είναι τώρα. Απλώς βρήκαμε την ευκαιρία να το καταθέσουμε σε αυτή την πρόσκληση. Πάντως, η πρόσκληση σας είχε τις ΆΜΚΕ στους επιλέξιμους. Ακριβώς. Καλεί δηλαδή περιφέρειες, δήμους και ΆΜΚΕ η πρόσκληση αυτή. Φαντάζομαι ότι είναι μοναδική. Δεν ξέρω, δεν έχω βρει άλλη πρόσκληση. Φαντάζομαι ότι είναι μοναδική πρόσκληση που καλούν ΆΜΚΕ. Και τα ακούω με χαρά. Και γι' αυτό ήθελα να δω μήπως υπάρχει δυνατότητα και παράθυρο και περιθώριο οι συλλογικοί φορείς των κοινωνικών επιχειρήσεων, όλοι εσείς, μήπως υπάρχει δυνατότητα να πιέσετε είτε τα Υπουργεία, είτε τις περιφέρειες, είτε όσοι βγάζουν προσκλήσεις σε αυτή την κατεύθυνση, να περιλαμβάνουν δηλαδή... Υπάρχει μια διαφορά μεταξύ ιδιωτικών επιχειρήσεων και μη κερδοσκοπικών επιχειρήσεων. Καταρχήν δεν επιδοτούνται με το ίδιο ποσοστό. Η ιδιωτική επιχείρηση επιδοτείται με 50-60%. Οι ΆΜΚΕ και οι σύλλογοι και τα ιδρύματα επιδοτούνται 100%. Ακριβώς αυτή η πρόσκληση είναι 100% και επιλέξιμο και το ΦΠΑ. Μάλιστα. Ωραία. Και αυτή η πρόσκληση τι αφορά, το Υπουργείο Ανάπτυξης? Έχει βγει από το Υπουργείο Ανάπτυξης, από το ΙΜΕΠΕΡΑ που είναι το Ταμείο Περιβάλλοντος, το οποίο έβγαλε την πρόσκληση για κτηριακό απόθεμα, για ανακατασκευή και επανάχρηση κτηριακού αποθέματος, που μπορεί να κάνει σε οποιασδήποτε... Μπράβο, είναι ένα πρόγραμμα που μπορεί να γίνει η πρόσκληση να είναι όλοι οι φορείς. Δεν είναι όλα τα προγράμματα. Δεν είναι όλα, δεν μιλάω για όλα. Μιλάω για γιατί έχουν προνόμιο οι μη κερδοσκοπικές επιχειρήσεις, είχαν τουλάχιστον, να μπαίνουν σε πολλά προγράμματα που δεν έμπαιναν οι ιδιωτικές. Μπορούν να μπουν στα leader επίσης. Ναι, μπορούν, αλλά μιλάω για 100% χρηματοδότηση. Για προγράμματα... Τώρα ήταν και στα leader 100%. Και στον ψηφιακό πολιτισμό, για παράδειγμα, που είναι ανοιχτό. Μπορούν να μπουν αστικές μη κερδοσκοπικές εταιρείες και δεν μπορούν να μπουν ιδιωτικές. Δεν μπορούμε να τα βάλουμε όλα σε ένα καζάνι.
Θα πρέπει να υπάρχει διάκριση. Το μέγιστο πρόβλημα, και ας το καταλάβουμε αυτό, δεν είναι η πρόσβαση των άμκες στις τράπεζες. Το μέγιστο πρόβλημα είναι τα χρήματα του Ευρωπαϊκού Κοινωνικού Ταμείου που κλέβουν οι φορείς της κυβέρνησης από την κοινωνία πολιτών. Αυτό είναι. Αν υπήρχαν αυτά τα χρήματα και δινόντουσαν, θα ήταν πολύ καλύτερος ο χώρος. Γιατί εδώ που τα λέμε, ποιος συνεταιρισμός θα πάει να δανειστεί εύκολα? Όταν το είπε ο Δημήτρης ο Λιόλιος προηγουμένως, όταν ζητάνε προσωπική εγγύηση του Προέδρου, να εγγυηθεί ένας πρόεδρος δηλαδή για 10, 20, 50 μέλη. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Στην πράξη δεν γίνονται. Αυτό που πρέπει να τεθεί σαν πρώτο ζήτημα για το χώρο της κοινωνικής οικονομίας είναι να μην μας κλέβουν τους πόρους του Ευρωπαϊκού Κοινωνικού Ταμείου. Και να υπάρχει και ένα αλληλέγγυο το κοινωνικό ταμείο, όπως λέγανε, να φτιάξουν το ταμείο, που είχε ψηφιστεί επί Κατσέλη και ναι, το οποίο θα χρηματοδοτούσε χωρίς τόκους φορείς. Αυτό ναι. Τώρα δεν μπορεί να πληρώνει τόκους μια μη κερδοσκοπική επιχείρηση. Λοιπόν, να πω κάτι, μιας και Βασίλη, είναι αυτό πολύ σημαντικό, να υπάρχουν από κάποια προγράμματα, όπως τώρα έβγαλε το Πράσινο Ταμείο, έβγαλε πρόγραμμα για αστικές μη κερδοσκοπικές και για μη κυβερνητικές εταιρείες με συνεργασία με δήμους. Έτσι. Και μάλιστα επειδή εγώ έχω μπει σε άλλη πρόσταση με το Δήμο Γαλατσίου, υπάρχει κάποια άμκε, με πήραν από το Δήμο Θέρμου χτες και ενδιαφέρονται να έχουν μία άμκε να τη βάλουν μπροστά για ένα πρόγραμμα πολιτιστικό και λίγο περιβαλλοντολογικό. Ενδιαφέρει κάποιον, έχει άμκε, δεν πρέπει να έχει μπει και στην προηγούμενη πρόσκληση, να έχει πάρει έργο από την προηγούμενη πρόσκληση του Κοινωνικού Ταμείου ή να μην έχει μπει σε άλλη πρόσκληση τώρα. Αν υπάρχει κάποιος, ας μου στείλει το mail, το έχεις Βασίλη, να... Ωραία. Θα το δούμε. Ναι. Σίγουρα κάποιος υπάρχει. Ωραία. Λοιπόν, το κλείνουμε γιατί... Ναι. Ο χρόνος πέρασε. Νομίζω αναδείχθηκαν αρκετά θέματα. Όταν θα κάνουμε και την ειδική διάσκεψη για την τοπική αυτοδιοίκηση, πιστεύω ότι θα έχουμε και περισσότερη εκπροσώπηση από το χώρο της τοπικής αυτοδιοίκησης. Σήμερα ο μόνος που είναι και στην τοπική αυτοδιοίκηση είναι εσύ, Δημοσθένη, έτσι. Ενεργός, γιατί εμείς είμαστε παλιοί. Με πολύπλευρη ιδιότητα. Δεν ήρθα μόνο στην τοπική αυτοδιοίκηση. Ναι. Αλλά έχεις και αυτή την αίσθηση του χώρου. Έτσι. Την έχω, αλλά είμαι αντιπολίτευση τώρα και άστα να πάμε στο Λύκειο. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε όλους. Ήταν, πιστεύω, μια διαφωτιστική διαδικασία και όποιος θέλει συνεχίζει στο επόμενο. Βασίλη, υπάρχουν δύο μηνύματα στο chat, ίσως πρέπει να διαβαστούν δύο μηνύματα. Για μας έτα. Από την κυρία Κατερίνη. Ως δίκτυο και παρατηρητήριο ίσως βοηθούσαν και άλλες πρακτικές στο επίπεδο των σημερινών τοποθετήσεων. Ενδεικτικά θα πρότεινα παρουσίαση καλών πρακτικών συνεργατικών μορφών στα πλαίσια παρουσιάσεων επαγγελματικού προσανατολισμού για τα γυμνάσια και λύκεια, ως εργαστήριο στα πλαίσια μαθημάτων στα πανεπιστήμια. Επίσης, σε επίπεδο δήμων θα διευκόλυνε μια τροποποίηση οργανογραμμάτων δήμων ή και συγκεκριμένων δομών του Δήμου, π.χ. κέντρων κοινοτήτων. Και νομίζω η κυρία Εκατερίνη λέει: στείλτε τα στοιχεία σας, κύριε Μιχαηλίδη, και προωθήστε μου με ποιο τρόπο μπορώ να συμμετέχω στις εβδομαδιαίες ενημερώσεις, όπως και του κυρίου Μαυρουδή. Αυτά. Ποιος είναι ο Μαυρουδής? Δεν υπάρχει Μαυρουδής στη συζήτηση. Υπάρχει. Ποιος είναι? Αυτός από το Αίγυο που μιλούσε προηγουμένως. Τώρα, αν θέλετε να το αφήσουμε λίγο ανοιχτό το chat. Όχι, είμαστε παρά 20. Θα μπούμε στο άλλο που μπαίνει με παρατέταρτο.
Πρέπει να κλείσει το ένα να ανοίξει το άλλο. Αυτή η αλλαγή, ναι. Την κυρία Εκατερίνη να μας στείλει τα στοιχεία της. Κατερίνη, μην τα κρατάς μυστικά. Στο επόμενο σύνδεση... Όχι βέβαια, αλλά μην κλείσετε μέχρι να τα γράψω. Και σας ευχαριστώ πολύ, ομολογώ, τυχαία και πρώτη μου επαφή, αλλά με καλύψατε σε πάρα πολλά πράγματα και ταυτόχρονα μου δώσετε και πάρα πολλές ιδέες. Κατερίνα, το email μου είναι agronea@otenet.gr. Στείλε μου εκεί τα στοιχεία σου. Ωραία, έγινε, σας ευχαριστώ πολύ. Είστε και συγχωριανός, κύριε Μιχαηλίδη. Έγινε. Λοιπόν. Γεια σας, γεια σας. Γεια σας. Γεια σας.